Απλά αυτή ήταν αγρίμια όμως, αγόρι μου. Ήταν αγρίμια και γι' αυτό δεν καταλαβαίνανε από το. Όχι, δεν καταλαβαίνανε. Άσχετα που απλά επιβίωσαν και καταφέραν να τα απεξέλθουν σε τέτοιες συνθήκες, έτσι. Αδερφέ, ήταν αγρίμια οι ίδιοι. Ναι, άρα σε ένα αγρίμι δεν θα δουλέψει το ίδιο ένας θάνατος. Σε σένα που το συζητάγαμε, δηλαδή συνδέονται όλα αυτά που έχουμε πει. Είναι αλληλένδετα. Εμάς θα μας τυχήσει και βαθιά. Και πρόσεξε, και δεν το λέω αρνητικά, ρε μαλάκα αυτό. Αυτό είναι το ωραίο στην υπόθεση. Δεν είναι αρνητικό αυτό ότι είμαστε φλόροι, να σου το πω πρακτικά, και να δώσω το πάτημα σε αυτούς που μας κατηγορούν ως φλόροι. Φλόροι, ρε μαλάκα, εμείς είμαστε φλόροι. Σταμάτα, ρε μαλάκα, σταμάτα. Ναι, είμαστε σκατόφεροι του κερατά είμαστε. Σου λέω, μια μέρα στην κατοχή θα πεθαίναμε την πρώτη μέρα. Τελειώσαμε. Δεν θα ζούσαμε δεύτερη μέρα. Τελείωσε. Σε δεύτερο χρόνο, λοιπόν, που προφανώς είναι μια υπερβολή αυτό που λέω, σε δεύτερη ανάγνωση, ο Λέτζας μου τον αναφέρεις σε ένα podcast με ένα παιδί που δεν έχει τις ίδιες εικόνες και δεν θα τον σπρώξει ο σπήλιος στην κατεύθυνση να πει αυτά για τα οποία περιγράφεις. Θα σου πω ένα άλλο podcast. Θα τα πει, ρε φίλε. Ακριβώς. Θα σου πω εγώ ένα άλλο podcast. Το Monday's Diary. Όχι. Θα σου πω για το Fipster, που εγώ προσωπικά δεν μπορώ να τον δω. Γενικά στα περισσότερα. Στα podcast που κάνει και καλή κόσμο, έχω δει πάρα πολύ καλές δουλειές και από τον ίδιο, από τον τρόπο που το στείνει και το σιγοντάρει το θέμα και το συντονίζει, αλλά έχω δει πάρα πολύ καλό υλικό από κάτω. Που μου φάνηκε λίγο περίεργο, να σου πω την αλήθεια. Ήταν κάτι που δεν ακολουθούσα. Δεν το παρακολουθούσα εύκολα. Πιο μικρός πρέπει να είναι. Νιάνιαρο είναι, κάτω από 25. 25 είναι κάτι τέτοιο. Είναι μικρά, μιλάμε για μικρό. Γι' αυτό σου λέω, δεν είναι στην κατηγορία. 25 είναι. Αλλά νέο παιδί. Αλλά αυτός λοιπόν έφερε στην εκπομπή, σε μια εκπομπή του, σου είπα, παράδειγμα πριν, τον παπά. Με τη Ζενεβιέβ και τον Καραμίχο. Έτσι. Ένα εντελώς ετερόκλητο για μένα σχήμα, έτσι, στα μάτια μου αρχικά. Ψιλοεπίτηδες συμβαίνει αυτό, θεωρώ. Πιθανότατα. Και να είναι πολύ καλό μαρκετίστικο πάλι, να το δουλεύει το μαρκετίστικο. Και όχι μόνο μαρκετιστικό, γίνεται και λίγο πιο ιντρικαδόρικη κουβέντα. Έχει και τζόγο παραπάνω. Μαζί σου. Ναι. Και βλέπω τον παπά λοιπόν εκεί που δεν παίζει μπάλα στο γήπεδο μας, παίζει σε άλλο γήπεδο. Ο άνθρωπος με τον τρόπο του, και όχι επιβάλλοντάς το, αλλά ο τρόπος που σκέφτεται και θα απαντήσει στο πιο απλό πράγμα, στο, ξέρω εγώ, πώς νιώθεις με το αντίθετο φύλο. Ένα παράδειγμα σου φέρνω τώρα. Θα σε βάλει σε μια νοοτροπία και σκέψη με την οποία ξέρεις ότι μπαίνεις εσύ. Ναι. Ταυτίζεσαι πάλι με τον τύπο που λες μαλάκα, ούτε αυτό το ξέρω. Σε αυτό τώρα που λες με τον Καραμίχο και τη Ζενεβιέβ, θεωρείς τον παπά κάπως σαν ότι έκανε represent τη γενιά μας κάπως, ας πούμε. Απόλυτα. Μπορεί με λίγο διαφορετικό τουπέα που ενδεχομένως να το κάνει κάποιος άλλος. Εντάξει, έχει το ύφος του ο παπάς τώρα, ρε φίλε, έχει το style του, είναι λίγο. Και καλά κάνει, δεν είμαστε όλοι ένα καρμπόν. Ναι, οκ. Έτσι, δεν λέω αυτό. Εντάξει, λέω περισσότερο ο τρόπος που θα προσεγγίσει ένα θέμα και ο τρόπος που θα το δώσει στο μικρόφωνο και θα το παρουσιάσει στον κόσμο. Ναι, οι άλλοι ήταν λίγο πιο χαϊχούι, ας πούμε. Εντάξει, ο Καραμίχος πιο γειωμένος. Πολύ πιο γειωμένος. Πιο γειωμένος. Ο Καραμίχος θα μπορούσε να νιώθει millennial σε κάποια θέματα. Ναι, σε κάποια πράγματα όντως το νιώθε. Η τέτοια. Εντάξει, λίγο πιο κοσμάρα, λίγο πιο πασόκ. Κατάλαβες. Θα γράψω στα σχόλια, ρε παιδάκι μου. Θα γράψω στα σχόλια. Δεν θέλω. Δεν έχω δει. Ναι, εγώ παρακολούθησα κανένα δεκαριά, την κράξανε όλοι ασύστολα, ας πούμε. Εντάξει. Τι φαίνεται εκεί από το κράξιμο αυτό? Και πολλά καλά λόγια για τον παπά. Γιατί το λέω τώρα αυτό? Γιατί τους στοχοποιούμε, ας πούμε, εντός εισαγωγικών? Εντάξει, μόλις στοχοποιούμε. Απλά λέμε ότι ήταν λίγο στην κοσμάρα της η κοπέλα σε σχέση με αυτό που καταλαβαίνουμε εμείς για κοινωνική πραγματικότητα. Στοχοποιώ, εννοώ τον παπά, αυτόν εννοούσα. Και να τον φέρουμε στη συζήτηση αυτόν, τον Κοντοπίδη, τον Λέτζα, όλα τα παιδιά που αναφέραμε μέχρι τώρα. Ναι, γιατί να τους αναφέρεις αυτούς? Γιατί όλοι και από κάτω από τα σχόλια και αυτοί που θα δώσουν τα views και αυτοί που θα συμφωνήσουν με το attitude και αυτοί που θα περιμένουν νέο υλικό από το Λέτζα, θα περιμένουν από το μαλάκα τον Κοντοπίδη, για να τον πούμε λίγο μαλάκα, ο οποίος έχει εξαφανιστεί, δεν ξέρω τι κάνει εκεί πέρα, παίζει φρουτάκια, να πούμε, μόνο εκεί τον έχω δει τελευταία. Μαλάκα, πώς μιλάς έτσι για το Βασιλιά, ρε μαλάκα? Το Βασιλιά, λοιπόν, εγώ αυτόν τον εγκαλώ. Παρακαλώ τον εγκαλώ να ξαναβγεί στο μικρόφωνο και να αρχίσει να κάνει αυτά. Έχει βαρεθεί ο Κοντόπας, ρε μας. Εντάξει, έχει βαρεθεί. Εδώ. Κοντόπας μας έχει παρατήσει πολλά χρόνια, ρε φίλε. Εδώ λοιπόν είμαστε για να κάνουμε shout-out και να τους καλέσουμε έναν, όχι στο podcast μας για να κάνουμε νούμερα ή να. Μακάρι και να γίνει γι' αυτό, όχι για να κάνουμε νούμερα, αλλά για να έρθουμε σε απευθείας επαφή με τέτοιους ανθρώπους και να τα συζητήσουμε έτσι μια καλή μέρα με την πυρίτσα μας, όπως τα λέμε δυο μας. Ωραίο θα ήταν αυτό, πολύ ενδιαφέρον. Αλλά
Τι κάνεις εδώ τώρα, την τροπάρεις? Δεν τροπάρω. Λέω, δεν είναι αυτό το κόνσεπτ εδώ. Είναι ότι θέλω να αρχίσετε να βγαίνετε όλοι και εμείς μαζί. Να μιλάμε. Και να τα λέμε με αυτόν τον τρόπο που τα συζητάμε σήμερα. Μη φοβάστε ρε μαλάκες να μιλήσετε για αυτά που νιώθετε σε οποιονδήποτε εκεί έξω. Και ας μην έχετε δημόσιο βήμα. Και όχι να παίξετε φάπες με το versus. Τι θέλω να πω. Όταν νιώθετε ότι υπάρχει κάτι που αξίζει να υποθεί σε όποια συνθήκη, χωρίς να παίζουμε φάπες, χωρίς να ερχόμαστε μόνοι μας σε αντιδιαστολές, όταν νιώθετε ότι κάποιος απέναντί σας μπορεί να σας δώσει ένα ίσως δημόσιο βήμα, να σας δώσει, θα το κάνω ακόμα πιο απλό, μια προαγωγή στη δουλειά σας, να σας πει ότι ξέρεις κάτι, θέλω όχι να αναλάβεις το management της εταιρείας, αλλά θέλω ρε παιδί μου να γίνεις manager στο τάδε τμήμα, να ασχοληθείς με το HR για παράδειγμα, να ασχοληθείς με την ψυχολογία των εργαζομένων κτλ. Που είναι δικό μας χαρακτηριστικό, εννοώ της δικιάς μας γενιάς. Στο IT, να κάνεις επεμβάσεις άλλου τύπου, ας πούμε. Όλοι μας τέλος πάντων, από το δικό του μητερίζει ο καθένας. Ό,τι του έχει τύχει στη ζωή, ρε παιδί μου. Είτε σαν επάγγελμα είτε σαν επιλογή. Γιατί εγώ τα διαχωρίζω τελείως αυτά. Δεν θεωρώ ότι είναι αυτός σκοπός να κάνεις το μεράκι σου και το χόμπι σου επάγγελμα, γιατί δεν είναι δυνατόν. Ας είμαστε ρεαλιστές δηλαδή. Προφανώς, μακάρι να μπορείς να το κάνουμε όλοι, έτσι. Αλλά εγώ προσωπικά δεν το έχω. Αλλά πάει στο καλό. Όλοι από το δικό μας μετερίζει θα πρέπει να αναλάβουμε, φίλε, τις ευθύνες μας. Και όχι επειδή έχουμε πήξει, αντίστοιχα αυτό που μου πες για τον Κοντοπίδη μας έχει βαρεθεί. Όχι επειδή έχουμε πήξει ρε μαλάκα από τη σαπίλα, από τη σκατήλα, από το ότι δεν αλλάζει τίποτα, ότι όλα τα ίδια μένουν, όλα τριγύρω αλλάζουν και όλα τα ίδια μένουν, έτσι. Να παρατήσουμε τα όπλα, ας πούμε. Δεν είναι θέμα όπλων. Είναι θέμα πώς ξεκινάει η αλλαγή, αδερφέ. Όχι μπαίνοντας στο σύστημα μέσα και αλλάζοντας το σύστημα, που αυτό μπορεί κάποια στιγμή να γίνει. Μετά από 1000 χρόνια, δεν ξέρω. Αλλά δεν θα είναι κανείς μας εδώ να το παρατηρήσει. Αλλά στις επιλογές μας, εμείς που έχουμε αυτά τα εφαλτήρια, τους ψυχολόγους μας, τις πίκρες μας, τις φοβίες μας, να τις μετουσιώνουμε σε κάτι το οποίο θα έχει αποτέλεσμα σε ένα μεγαλύτερο πλήθος εκεί έξω. Έστω και για έναν άνθρωπο. Έστω και ας μας δώσουν μια προαγωγή και μανατζάρουμε 3 καινούργια άτομα. Μην πεις όχι. Μην πεις όχι, καλά είμαι, άσε με στα αυγουλάκια μου τώρα, ποιος τους γαμάει όλους. Τι διαφορά έχει οικονομικά, από τα 1200 θα πάω στα 1400 και τι έγινε. Και θα αναλάβω ευθύνη εγώ για 30. Όχι ρε μαλάκες. Εδώ είναι που υστερεί η δικιά μας η γενιά και μένουμε πίσω. Θα σου πω γιατί μένουμε πίσω. Αλλά αυτό είναι το σημαντικό πράγμα που για μένα θέλω να μείνει σε αυτή τη συζήτηση. Ότι έχουμε και εμείς ευθύνη ότι είναι εκεί η συνθήκη αυτή στον κόσμο. Όχι με την ευρεία έννοια και με το, ξέρεις, έναν αόριστο εχθρό, ότι μας βάλουν όλοι, ας πούμε, και δεν ξέρεις ποιο να πολεμήσεις, δεν ξέρεις πού να στρέψεις το όπλο σου. Όχι ρε μαλάκες. Όλοι μας πολεμάνε και εμείς τους πολεμάμε και ταυτόχρονα πολεμιόμαστε και μόνοι μας. Μια πάλι είναι μέσα στη σχέση σας, ξέρω εγώ. Ατομικά δηλαδή να το δεις. Παλεύουμε κάθε μέρα όλοι μας. Αυτό θα πρέπει να του δώσουμε κριτήριο. Αντίστοιχα. Το συζητάγαμε και λίγο πριν, να σου θυμίσω. Και να σου πω ότι αφορά και εμάς αυτό. Ναι. Όχι φίλε, δεν είναι δικιά μας η ευθύνη. Ναι, όλοι μας γαμάνε, ναι, αλλά τι. Και εσύ τι κάνεις ρε φίλε. Τελικά αυτό είναι το ζητούμενο. Τι κάνουμε εμείς για αυτά τα θέματα όλα. Τίποτα. Καθόμαστε στα αυγά μας, τα κριτικάρουμε και καλώς τα κριτικάρουμε, αλλά μένουμε σε αυτό. Θα το, εδώ και αφήνουμε να κάνουν πράγματα αυτοί που κάνουν ήδη οι προηγούμενοι. Ακριβώς. Παραμένουν ίδιοι ρε παιδί. Πάρ' την ευθύνη στα χέρια σου ρε φίλε. Και όχι μόνο πολιτικά. Μπορεί για κάποιον να είναι η πολιτική σκηνή. Που μακάρι να είναι αυτό. Και ένα δεύτερο σημαντικό πράγμα που θέλω να μείνει. Τα πρότυπα τα δικά μας που τα έχουμε. Πρόσεξε. Είμαστε η πρώτη γενιά που έχει σκοτώσει το Θεό. Έχει σκοτώσει τα πρότυπα των πατεράδων μας. Και δεν έχει ούτε ιδεολογικό πρότυπο. Τίποτα, μηδέν. Τίποτα. Τι κάνουμε ρε μαλάκα, πού είμαστε, δεν είμαστε μετέωροι. Το καλύτερο πράγμα που έχει να φέρει η γενιά μας στο τραπέζι σε αυτό το επίπεδο που μιλάς είναι η ενσυναίσθηση. Το οποίο τι κάνει η ενσυναίσθηση. Απλά κριτικάρει και εκείνη. Σε κάνει, εντάξει, ίσως σε κάνει λίγο πιο. Γόνιμη κριτική, έτσι. Δεκτικό, ας πούμε, στη διαφορετικότητα, στο να καταλάβεις τον συνάνθρωπο, να αυτό έχει για το λαμόγιο, η ενσυναίσθηση σημαίνει pushover.
Να στο δώσω, να στο ξαναβάλω στο context το προηγούμενο. Εντάξει, θα σε κατασπαράξει, ας πούμε. Αλλά ναι, μπορεί να του δώσεις το περιθώριο να σε κατασπαράξει ή και όχι. Όχι, μπορεί, θα το δώσεις. Γιατί θα πεις, τον καταλαβαίνω, αυτός έχει φάει ξύλο όταν ήταν μικρός από τον μπαμπά του. Άρα είναι λίγο πιο βίαιος από μένα. Εντάξει, ας τον δεχτώ. Όχι, ρε μαλάκα, καταλαβαίνεις τι σου λέω. Δηλαδή, ναι, εντάξει, okay. Μπερδευόμαστε. Είναι μπερδευτική αυτή η σκέψη. Πού ξέρεις όμως ότι αν η ενσυναίσθηση και η αποδοχή και η αγάπη και αυτή η οδός εν τέλει των άλλων που λες ότι είναι λαμόγιο δεν τον αμβλύνει εν τέλει από αυτό το πράγμα που λες, δεν τον κάνει να κάπως να πει ότι τώρα να τον εγαμίσω αυτόν τώρα. Αλλά μου φέρθηκε και σωστά. Μου φέρθηκε και σωστά, ρε παιδί μου, κατάλαβες τώρα. Το λαμόγιο. Το λαμόγιο, να πεις αυτή τη σκέψη. Δεν σου λέω όλοι, ρε παιδί μου, αλλά κάποιους μπορεί να τους πάρεις. Κατάλαβες, σου λέω. Όχι. Πάμε να τους γαμίσουμε. Όχι, ούτε αυτό σου λέω. Πρώτα απ' όλα πρέπει να γαμίσουμε εμάς. Από αυτό πρέπει να ξεκινήσουμε. Ναι. Δεν πρέπει δηλαδή να επαναπαυόμαστε στην κριτική μας και στο γεγονός ότι όντως έχουμε παραπάνω συναίσθηση από οποιοδήποτε άλλο τμήμα του πληθυσμού, αν θες. Θα σου πω, σου ανέφερα πριν 2 πρότυπα. Τη Μάγδα και δεν το ανέφερα τώρα, το ανέφερα στο προηγούμενο. Και την Καριστιανού, τη Μαρία. Ναι. Μιλάμε για 2 γυναίκες κατασπαραγμένες από ψυχολογικά και από τον μπάλι που δίνουν και οι 2 τους, ας πούμε, για να περάσουν την επόμενη μέρα. Αυτές λοιπόν που τις κάνουμε πρότυπα, κάπως πρέπει να το μετουσιώσουμε εμείς αυτό. Γιατί είναι πρότυπο αυτές οι γυναίκες. Γιατί είναι όλων μας μανάδες σήμερα. Αυτό που κάνει, ρε μαλάκα, το petition και η κίνηση που κάνει σήμερα η Καριστιανού στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, αυτή η έκθεση που δίνει στον εαυτό της, αυτό το σκότωμα κάθε μέρα, ο επαναλαμβανόμενος θάνατος που περνάει περιγράφοντας τα ίδια σκηνικά κάθε μέρα, όπου βρεθεί και όπου σταθεί, αυτό κάπως πρέπει να μετουσιωθεί από εμάς. Και δεν εννοώ μόνο στην ψήφο που θα έρθει μετά από του Αγίου Πούτσου. Θα πρέπει, ρε μαλάκες, ο επόμενος που θα σας μιλήσει για τον Καραμανλή και τον κάθε ένα μαλάκα Πορτοσάλτε και κάθε ένα αρχίδι που κυκλοφορεί εκεί έξω, θα πρέπει να το σταυρώνετε. Και να το σταυρώνετε κυριολεκτικά. Σκάσε μαλάκα, πες τα στην οικογένειά σου για να τους γαλουχίσεις όπως ξέρεις. Εδώ πέρα δεν θα μιλάς έτσι. Τελειώσαμε με αυτά. Ή αντίστοιχα, δεν θα φέρεις λόγο, γιατί είμαστε και δημοκράτες πάνω απ' όλα εμείς σαν γενιά και καλώς μέχρι ένα βαθμό. Τι θέλουμε τη δημοκρατία. Συμφωνώ σε αυτό. Όχι να φέρεις λόγο. Με τον τρόπο σου και με αυτό το αντεπιχείρημα που θα του παρουσιάσεις, θα πρέπει να το βουλώνει, ας πούμε. Να μην υπάρχει περιθώριο να ακουστεί αυτό. Αύριο που θα είστε, ρε μαλάκες, υπεύθυνοι του HR μιας εταιρείας, να τα βάζετε αυτά σαν πολιτικές, δήθεν τάχα μου, να λέτε στηρίζει η τάδε εταιρεία την τάδε κίνηση που κάνει η κυρία Καριστιανού, ναι, αλλά να τα έχετε ως κριτήρια και σε αυτούς που επιλέγετε για εργαζόμενους, ρε μαλάκες. Ποιους θα επιλέξετε για προαγωγές, αυτοί που θα περάσουν από έλεγχο του HR, από εσάς δεν θα περάσουν. Προσέξτε που θα δώσετε τις προαγωγές, ρε μαλακισμένα κι εσείς. Και εγώ μαζί αύριο μεθαύριο. Όταν θα σας δοθεί η ευκαιρία να την πάρετε τη θέση για να αποφασίσετε για το μέλλον ποιων ανθρώπων θα στηρίξετε τη ζωή, ποιους ανθρώπους θα προωθήσετε, θα την πάρετε, βρε μαλάκες, την ευθύνη. Μην πείτε όχι, δεν βαριέσαι, δεν θέλω για 100 ευρώ να γαμηθώ. Να γαμηθείτε όλοι. Και εγώ μαζί, ξαναλέω. δεν το λέω ως κριτήριο ότι κάνω κάτι διαφορετικό εγώ. Επειδή το κάνω εγώ πρώτος, το καταλαβαίνω πώς να σου πω τώρα, σε ποια σβούρα έχω μπλέξει, ας πούμε, και κινούμαι γύρω από τον εαυτό μου μόνιμα, ας πούμε, και δεν μπορώ να πάω παρακάτω. Ξέρεις τι άλλο σημαντικό είπες πριν, αδερφέ? Είπες ότι είμαστε ακόμα παιδιά. Είμαστε η πρώτη γενιά, αυτή η γαμημένη παρένθεση στην οποία αναφέρομαι, 35 συμπλην 5, για να είμαστε έτσι γκροσομόντο μέσα. Okay. Αυτή η γενιά, αδερφέ, έμεινε εγκλωβισμένη στην παιδικότητά της περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη γενιά. Μείναμε στα σπίτια των γονιών μας περισσότερο από όλους. Ναι. Είχαμε τις παροχές μας και τις ευκολίες μας από παππούδες, μαμάδες, συνθήκες κοινωνικές. Μας ταΐζανε και στον κορονοϊό μας δίνανε λεφτά τσάμπα. Βαρέσαμε τις επαγγελματικές τους οδούς από ανάγκη περισσότερο και λιγότερο από επιλογή. Δεύτερο κομμάτι αυτό. Θα σου το πω και αυτό. Γιατί και εγώ ανήκω σε αυτό. Τελικά, εμένα το όνειρό μου μπορεί σαν μαθητής να ήταν να γίνω φυσικός. Τελικά πήγα στα οικονομικά γιατί μου φάνηκε εύκολο, επειδή υπάρχει ήδη μια περιπατημένη. Ακριβώς. Και τα καταλάβαινα πιο εύκολα. Τα έπαιρνα πιο εύκολα τα γράμματα που λένε. Εγώ μαλάκα, ναι. Μου είναι ακριβώς το ίδιο.
Μπράβο. Όσο το ανοίγουμε το θέμα, δηλαδή όσο το συζητάμε, θα δούμε πάρα πολλά κοινά χαρακτηριστικά σε εμάς. Σε όλους μας. Όχι στους δυο μας μόνο που είμαστε και φιλαράκια, εντάξει. Αλλά εκεί έξω όλοι τα ίδια χαρακτηριστικά έχουμε. Ναι, λίγο πολύ. Πρόσεξε. Και τι γίνεται σε όλη αυτή τη συνθήκη. Είμαστε μαλάκα, κάθισα και είδα τώρα λίγο τα στατιστικά, ας πούμε. Αυτοί που γεννηθήκαμε σε αυτό το διάστημα που αναφέρω εγώ. Από το 81 πρακτικά μέχρι το 95 είναι λίγο πολύ οι millennials. Άρα εγώ στη δεκαετία που σου λέω είναι γύρω στο 1,5 εκατομμύριο κόσμος που γεννήθηκε σε αυτή την περίοδο. Είμαστε 1,5 εκατομμύριο κόσμος. Και κοιτούσα πρόσφατα μια στατιστική. Και αυτό ήταν μια αφορμή ακόμα να μου ενισχύσει αυτό που σκέφτομαι. Ξέρεις πώς είμαστε στο εξωτερικό. Και άστα το, γιατί τα λέμε θεωρητικά. Φίλε, πίκρα αυτό, για πες. Οι Έλληνες μόνιμοι που έχουν φύγει από την Ελλάδα το διάστημα από το 10 μέχρι το 20, ποιοι φεύγανε εκείνη την περίοδο? Κυρίως εμείς θα πω εγώ. Εμείς, και φουλ εμείς. Θα σου πω ότι όλο το σύνολο ήταν 650 χιλιάρικα. Άρα, ας πούμε ότι ήμασταν 500 εμείς. 500 χιλιάρικα θα σου βάλω, τους βάλω όλους. Ο ένας στους τρεις. Ο ένας στους τρεις. Ο ένας στους τρεις είναι έξω σήμερα, μαλάκες. Εγώ το έχω νιώσει σε πάρα πολλούς δικούς μου, ναι. Κι εγώ. Και εσύ, εντάξει, εσύ ο πρώτος, ο καλύτερος. Ναι, όχι ο καλύτερος, ο τελευταίος. Ναι, ο τελευταίος, παιδί μου, αλλά εντάξει, σε πάση περιπτώσει, ναι. Τέλος πάντων, πραγματικά, είμαστε πολύ έξω. Και όσοι μένουμε εδώ, το έχουμε σαν δεύτερη σκέψη, ξέρω εγώ. Μήπως έχω κάνει μαλάκια. Είναι σε όλους ρε μαλάκα υπαρκτό. Και πρόσεξε τι μετάφραση έχει αυτό. Αυτό έχει διπλή μετάφραση. Οι προγονείς μας, οι πατεράδες μας που μας δώσανε την επιλογή να μπουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ευρωνόμισμα για να μπορούμε να κινούμαστε εμείς ελεύθερα. Τι κάνανε αυτοί οι άνθρωποι μαλάκα εκεί? Μπήκαν στο worst case scenario, θα το διώξω το παιδί μου, δεν το θέλω κοντά μου, θα πάει να έχει μια καλύτερο μέλλον έξω. Κατάλαβες τι μας είπαν εκεί? Ναι. Μας ανοίξαν την πόρτα που τελικά οι περισσότεροι, μάλλον όχι περισσότεροι, πάρα πολύ την εκμεταλλευτήκαμε αυτή τη διέξοδο. Με τι προοπτική? Να φύγουμε από το μπουρδέλο που υπάρχει εκεί. Γιατί το ξέραν και οι ίδιοι ότι φτιάχναν ένα μπουρδέλο. Όχι να το φτιάξουν το μπουρδέλο, να διώξουν. Γιατί πάλι κοιτούσαν το τσαρδί εκεί, το κοντά. Μπράβο. Τα του οίκου μας. Να, αυτό. Εγώ να είμαι καλά. Είμαστε η μόνη γενιά, φίλε, και μου σκάνει το ένα πίσω από το άλλο, ρε μαλάκα. Που ξέρουμε τι σημαίνει κυρπαντελής. Ναι, θα ακούσεις ένα δημόσιο διάλογο τον κυρπαντελή και θα λες τι είπε τώρα, τι κυρπαντελής, Κώστα με λένε, ξέρω εγώ. Ναι. Δηλαδή. Ξέρουμε τι λέμε μεταξύ μας, συνεννοούμαστε πάρα πολύ καλά. Και ξαναλέω, είμαστε πάρα πολύ εκεί έξω. Αυτό που μένει από εμάς εκεί έξω, λοιπόν, όλους μας, είτε έξω σημαίνει εξωτερικό, είτε έξω οπουδήποτε στον ελλαδικό χώρο, μένει να πάρουμε τις ευθύνες μας και να αναλογιστούμε πού μπορούμε πρακτικά να συνεισφέρουμε. Και δεν το λέω, κοιτάξτε να κάνουμε κινήσεις. Αυτά μπορεί να έρθουν πολιτικές οργανώσεις καινούργιες ενδεχομένως, γιατί τίποτα δεν μας καλύπτει. Την κριτική που κάνουμε και ασκούμε πολύ πετυχημένα με ωραία memes, με πολύ ωραία πράγματα, έτσι. Πολύ. Θέλει σκέψη, ρε παιδί μου, για να παράξεις τέτοια θέματα. Ναι. Εντάξει. Και χιούμορ πολύ. Αυτά λοιπόν πρέπει να τα μετουσιώσουμε σε κάτι. Κάτι πράξη. Όχι σε αποχή από τις κάλπες. Είναι ένα δεύτερο θέμα αυτό. Ναι. Αυτό θα έρθει και λίγο, ξέρεις. Πώς να το πω τώρα, πραγματιστικά θα έρθει βιολογικά από μόνο του, θα γεννηθεί κάτι καινούριο, δεν μπορεί. Τώρα τα έχουμε γαμίσει όλα, έτσι. Δεν υπάρχει τα γαμίσαμε όλα τα πρότυπα. Πρέπει να φτιάξουμε, αφού δεν τα έχουμε λοιπόν, πρέπει να τα φτιάξουμε κάτι. Τα καινούργια πρότυπα. Ξεκινάω από αυτό. Μην μηδενίζουμε ρε μαλάκα την ιδεολογία. Έχει νόημα αυτό. Είμαστε, ξέρω εγώ, οικονομικοί αναλυτές. Να ψαχτούμε βρε μαλάκες εκεί πέρα. Με τι γνώμονα θα πάμε στο επόμενο οικονομικό σύστημα? Γιατί και αυτό θα πεθάνει, δεν υπάρχει περίπτωση. Θα δώσει θέση του σε κάτι άλλο, ας πούμε, ναι. Πρέπει να συμμετέχουμε ενεργά στη δημιουργία. Τι θέλω να πω με αυτό? Να συμμετέχουμε ουσιαστικά στη δημιουργία της επόμενης γενιάς και φουρνιάς εξουσίας. Όχι να βολευτούμε, γιατί είναι και βόλεμα το να είσαι απέναντι και να κρίνεις. Ναι, βέβαια. Και να σηκώνεις τα κολοδάχτυλα σε όλο τον πλανήτη, που καλώς τα σηκώνεις τα κολοδάχτυλα. Τι τα κάνεις τα κολοδάχτυλα? Τα φοράς μετά μόνος σου. Ναι, τα βάζεις στον πάτο σου. Ακριβώς. Ναι. Τα φοράς μόνος σου μετά τα κολοδάχτυλα. Αυτό οφείλουμε εμείς να το μετουσιώσουμε.
Το πιστεύω πραγματικά ότι αυτό είναι το επόμενο. Μην με ρωτάς τώρα. Ήταν σαν φάση επιφύτησης χωρίς να είναι και κάτι ουσιαστικό, έτσι. Γιατί δεν σου δίνω κάποιο συγκεκριμένο δρόμο. Πώς δεν μου δίνεις? Μου δίνεις τον δρόμο που έδινε και ο Καζαντζάκης, φίλε. Είναι απλό. Οκ. Είναι πάρα πολύ Χαίρομαι. απλό. Ναι, είναι απλό. Είναι πάρα πολύ απλό. Ότι είσαι εσύ η ευθύνη. Πώς να σου το πω? Είσαι εσύ είσαι. Κάντο στην καθημερινότητα. Κοίτα το γύρω σου στην καθημερινότητα. Τον άνθρωπο που συναναστρέφεσαι στο γραφείο, τον συνάδελφο, τον υφιστάμενο, τον εργαζόμενο, τον ό,τι στο διάλογο έχεις εκεί πέρα, τον σύντροφο, τον φίλο. Δες κοινωνικά πως το αποτύπωμά σου θα πάρει ευθύνες, θα δώσει καλό αποτέλεσμα, θα κάνεις κάτι καλύτερο από αυτό που βρήκες, θα προσπαθήσεις να συμμετέχεις και να πάρεις ευθύνη και να θες να είσαι παρόν στην κοινωνική ζωή, στην πραγματικότητα και όχι απλά να κλείνεσαι στο δωμάτιο, να βολεύεσαι, να αράζεις, να κριτικάρεις, να λες ότι ο κόσμος να σταματήσεις να είσαι παιδί, να γίνεις ενήλικος, να πάρεις τον κόσμο στα χέρια σου και να τους πεις όλους να πάνε να γαμηθούν και να τα κάνεις τα πράγματα με τον τρόπο σου και όπου πάει, ας πούμε. Κοίτα, έχουμε εγκλωβιστεί πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα στο μετέχμιο μεταξύ παιδιού και ενήλικα. Διατήρησέ το, αλλά στα aspects που πρέπει, όχι στην παθητικότητα. Διατήρησέ το στο να έχεις τη φλόγα, να θες να ονειρεύεσαι, να βάζεις στόχους. Αυτό που λες, αυτό είναι εγγενές. Μην το λέμε σε αυτούς μας ότι διατήρησε τη φλόγα του παιδιού. Αυτό είναι εγγενές. Δεν θα το χάσει ποτέ. Ακόμη και στις ελπίδες μου. Άκουρε. Και το νιώθω. Και εγώ έχουν καταστραφεί τα όνειρά μου, ενώ εντός εισαγωγικών βάλτο. Οι ιδεολογίες μου, οι απόψεις μου έχουν εγκρεμιστεί 100 φορές στην πορεία αυτή. Έτσι. Έχω αλλάξει στάση αρκετές φορές. Τρόπο σκέψης, μάλλον. Ναι. Σε πράγματα που τα θεωρούσα δεδομένα, Και το μόνο πράγμα που αξίζει να κυβερνήσει, ας πούμε, ή το μόνο πράγμα που αξίζει να διεκδικούμε σαν ανθρωπότητα είναι αυτό. Ούτε πούτσες μπλε. Το μηδένισα κι αυτό. Έχουμε κλωβιστεί λοιπόν πάρα πολύ χρόνο στο μετέχμιο αυτό. Και όντως θα παραμείνουμε παιδιά εμείς. Και είναι όντως καλό, είναι όντως θετικό. Αλλά τις ευθύνες τις βλέπουμε. Θέλω να πω, το ότι πρέπει να βρεις λεφτά για να νοικιάσεις το σπίτι σου μόνος σου, το βλέπεις. Με τη συντρόφισσα, με τον σύντροφο, με το whatever. Το βλέπεις. Το ότι πρέπει να έχεις μια δουλίτσα να υπάρχει, πρέπει να την έχεις. Ναι. Αλλά δεν σε προσδιορίζει εσένα αυτή η δουλίτσα. Όχι. Κοίτα λοιπόν μια μαγιά που μπορείς να κάνεις, ενώ δεν σε προσδιορίζει να αναλάβεις την ευθύνη της εξουσίας σε αυτή τη δουλειά. Θα είσαι ο επόμενος, θα κληθείς. Ένας από εμάς, όλοι μας, ενδεχομένως, θα κληθούμε να αναλάβουμε τις εξουσίες, ακόμη και στο χώρο εργασίας μας. Βέβαια, ρε. Η επόμενη φουρνιά, όταν θα πεθάνουν τα μπαρμπάδια και οι εντός εισαγωγικών ονεδίτες της δικιάς μας της γενιάς, πολιτικά, είτε στο δημοτικό επίπεδο, είτε στο κοινοβουλευτικό, είτε στο Ευρωκοινοβούλιο, θα κληθεί κάποιος από εμάς ενδεχομένως να βάλει υποψηφιότητα. Μην κολλώσετε. Όταν θα φτιάξουμε αυτά τα πρότυπα και θα τα αναγάγουμε μάλλον σε κάτι που αξίζει να ακολουθήσεις. Ανέφερα 2 παραδείγματα που προφανώς είμαι σίγουρος δεν θέλω να ασχοληθούν με την πολιτική αυτές οι 2 γυναίκες, αυτές οι 2 μαμάδες, αλλά ενδεχομένως αν κάποια από αυτές μπορεί να αποφάσισε ή ένα τέτοιο τύπου πρότυπο, κοινοποιήστε το ρε παιδιά. Βγάλτε το έξω και πείτε μίλα. Πες αυτά που πιστεύεις, νιώστα. Και αυτό θα έρθει πάλι βιολογικά, θα έρθει ουσιαστικά από μόνο του ρε παιδί. Θα γιγαντωθεί και θα είμαστε ικανοί να τα ακολουθήσουμε, γιατί είμαστε open ρε φίλε σε αυτά τα πράγματα. Ναι ρε φίλε, άμα νιώσεις ότι πάει προς μια καλή... Ξέρεις ποιο είναι το θέμα, ότι όταν πηγαίνεις και λίγο έτσι με μια παιδικότητα, έχει και το καλό ότι κάπως ψυχανεμίζεσαι το vibe. Δεν ψάχνεις πολύ εκλογήκευση. Και αυτό σε κάνει να καταλαβαίνεις σχετικά γρήγορα τι συμβαίνει εκεί πέρα. Κατάλαβες πώς το λέω. Μπορεί να είναι λίγο πιο... να ακούγεται λίγο πιο ηλίθιο, αλλά δεν είναι. Όχι, δεν είναι, συμφωνώ. Συμφωνώ, δεν είναι. Δηλαδή, έτσι όπως είδαμε κάτι στο ΣΥΡΙΖΑ και καταλάβαμε πολύ γρήγορα, δεν μας πήρε 20 χρόνια που πήρε στους πατεράδες μας. Ποια 20 χρόνια. Και να καταστρέψουμε τη χώρα και να γαμηθούμε. Το καταλάβαμε. Δηλαδή, ακόμα από την αρχή ήμασταν. Αλλά τέλος πάντων τώρα, λήψη εναλλακτικής, συχαθήκαμε πάλι με τους δεξιοσυντηρητικούς κατένιους, ας πούμε. Γιατί μόνιμα μας παίζανε μπάλα σκληρά. Ας πούμε ότι μη σηκώνεις κεφάλι, θα φας γκλοπιά. Τέλος, αυτό είναι, βούλωνε. Οπότε συχαθήκαμε λιγάκι πάλι. Άντε πάμε σε κάτι λίγο πιο προοδευτικό, ας πούμε. Ναι, δεν μας πολυπήθη, ας πούμε, φαίνεται και λίγο γραφικό και λίγο τέτοιο. Πάμε να δούμε.
γρήγορα καταλαβαίνεις, το πιάνεις το vibe, λες όχι, μας δουλεύει αυτό. Φύγαμε. Τι επιλέξαμε εκεί, πάλι να κλειστούμε στο καβούκι, αυτό που λες. Πάλι, τίποτα. Φτάσαμε τα επίπεδα αποχής στα δικά μας, ξέρω εγώ, στο 40-50% τουλάχιστον. Ναι. Βγάζουν κυβερνήσεις οι μπαρμπάδες. Πάλι. Γι' αυτό τρέχει η χώρα έτσι, ρε τώρα. Μιλάνε, ο διάλογος όλος είναι απέναντι σε αυτούς. Πάλι μιλάνε με τους παλιούς. Εμείς είμαστε παιδιά. Καθόμαστε και παρατηρούμε τους γονείς μας να ψηφίζουν. Κατάλαβες. Ακριβώς. Και όχι να ψηφίζουν, να αποφασίζουν και για μας, έτσι. Ναι. Και το καλό μας πάλι. Ξέρουν αυτοί. Οι γονείς μας πραγματικά το πιστεύω ότι έχουν γνώμονα το καλό μας, αλλά κοίτα να δεις. Βέβαια, ναι, αλλά. Μπορεί να είναι και αυτό που λέμε. Μέχρι εκεί φτάνει ο άλλος, έτσι. Μέχρι εκεί καταλαβαίνει. Ακριβώς, εκεί καταλαβαίνει, ναι. Ή έχουν φάει και αυτοί τόσο σκίσιμο στο εργασιακό χώρο 35-40 χρόνια που δεν έχουν διάθεση να το παλέψουν. Αλλά τώρα. Σύνταξη βγήκα. Ό,τι συνταξη. Μα να σου πω κάτι. Νομοτελειακά πρέπει να την αλλαγή τη φέρνουν οι πιο νέοι. Δεν γίνεται, ρε φίλε. Δεν μπορείς αλλιώς. Έχεις το momentum. Αλλά εμείς είμαστε mid-child, ξέρω εγώ. Και έχουμε πέσει σε ένα κενό τέτοιο που κυβερνάνε ακόμα οι γέροι, ακόμα και τους πιο νέους. Κατάλαβες. Και τα πρότυπα έρχονται, μας προσπερνάνε, ας πούμε, μας καβαλάνε. Φεύγουμε από πάνω μας. Και εδώ έρχεται να κλείσει αυτό που έλεγες για την παρένθεση που είπες στην αρχή. Το νιώθω απόλυτα αυτό που λες. Τώρα που έχουμε κάνει όλη αυτή τη διαδρομή, ας πούμε. Αυτό το κύκλο, ναι. Ναι, το νιώθω απόλυτα αυτό που λες. Αυτό που λες είναι το συναίσθημά μου χρόνια τώρα, χωρίς να μπορέσω να του δώσω μια δομή. Τώρα αυτό που σου συζητάω είναι όλα αυτά τα ερεθίσματα που συζητήσαμε στην ιστορική αναδρομή που κάναμε ενδεχομένως στο προηγούμενο επεισόδιο. Λοιπόν, έχουν συνεισφέρει σε ένα πράγμα που τελικά κάπου πρέπει να δώσει μια απάντηση, ρε εσύ. Γιατί καλό είναι τώρα η αναζήτηση και ο μηδενισμός, γιατί αυτό κάνουμε, έτσι, να μηδενίζουμε τα πάντα, που δεν είναι παράλογο. Όχι. Δεν είναι λάθος. Αλλά πρέπει να κάνουμε θετικές ενέργειες στη φάση που βρισκόμαστε πια. Αλλιώς τελικά οφείλουμε να κάνουμε θετικές ενέργειες. Γιατί αλλιώς ο μηδενισμός αυτός έχει μια κατεύθυνση. Έχουμε χρέος απέναντι. Ιδεολογικά, έτσι. Έχουμε χρέος απέναντι και στις επόμενες γενιές, ρε. Όχι, μη με πας εκεί. Δεν θέλω να αφήσω. Κοίτα, πρόσεξε, έχουμε χρέος απέναντι στους εαυτούς μας. Μπράβο. Αυτό είναι το βασικό. Ναι, αλλά έχουμε χρέος απέναντι και στους επόμενους. Είμαστε ένας βηματισμός, ρε φίλε. Πώς να το κάνουμε. Δεν μπορεί να σκυπάρει αυτό το βήμα να πάει από τους boomers στη Gen Z. Μα θα πάει, δεν συμβαίνει αυτό. Όχι, είναι ανομαλία. Δεν γίνεται αυτό. Ναι, αλλά αυτό γίνεται τώρα. Είμαστε ακόμα παρένθεση, αδερφέ. Δεν έχουμε φύγει από αυτό. Και ατομικά ο καθένας μας νιώθει παρένθεση. Γιατί σου ξαναλέω, κρύβεται στο φόβο του. Έχουμε αποκτήσει την παιδικότητα αυτή καλώς και τη διατηρούμε καλώς. Αλλά η παιδικότητα, άμα θυμάσαι, έκλαιγες γιατί έκλεινε το φως. Έτσι. Έσβηνε το φως και ήσουν στο σκοτάδι. Δεν μπορείς να το εξηγήσεις. Δηλαδή, σήμερα φτάνουμε σε σημείο να καταλαβαίνουμε, να εξηγούμε για τι συμβαίνει με το κλείσιμο του φωτός και την επικράτηση του σκοταδιού στο δωμάτιο. Παρ' όλα αυτά το φοβόμαστε ακόμα. Καταλαβαίνεις τον παραλληλισμό που σου λέω. Δεν λέω για τη βαθύτερη φοβία. Νιώθω να κάτσω να την εξετάσω σαν ψυχίατρος ή ψυχολόγος. Δεν έχω αυτή την ιδιότητα, ούτε μπορώ να το κάνω, ούτε θέλω να το κάνω, να σου πω πρακτικά. Δηλαδή, εδώ θέλω να σπαστώ ένα κομμάτι των Red Pill Theorists, ας πούμε, τους οποίους τους κατακρίνω και τους θεωρώ εκμεταλλευτές σε πάρα πολλά επίπεδα. Αλλά τέλος πάντων, το ότι μπορούμε να βελτιώσουμε τη ζωή μας εμείς, χωρίς να κοιτάξουμε το δίθεν κομμάτι, τι αντίκτυπο θα έχει αύριο στο boomer και τι αύριο θα έχει στο Gen Z και την επόμενη γενιά. Δεν θέλω να εξετάσουμε αυτό πρώτα. Θέλω πρώτα να εξετάσουμε τον τρόπο με τον οποίο θα απεγκλωβιστούμε εμείς από αυτή την παρένθεση. Γι' αυτό φωνάζω για το, ας πούμε, κοντοπίδι, φύγε από εκεί που είσαι, ρε μαλάκα, και έλα πίσω να πεις δύο κουβέντες. Και γιατί φωνάζω τον κοντοπίδι συγκεκριμένα, μπορεί να κράξουν κάποιοι, μπορεί να μην είναι πολύ δημοφιλής, ας πούμε, σε όλες τις πλευρές, αλλά ο τύπος αυτός ανέβασε ένα βιντεάκι που λέγεται «Εγώ». Ναι, ακραίο. Και τον είδα σε μια συνέντευξη το 2020. Ακραίο σε όλους. Και το υπεραστικό είναι ακραίο και το στομάχι είναι ακραίο. Έχει κάνει γενικά. Πρόσεξε, σε αυτό το πράγμα που λέγεται «Εγώ», ο τύπος βγήκε τώρα το 22, όχι τώρα, τέλος πάντων το 22, σε μια συνέντευξη που τον πέραν, νομίζω, Ντελίνες, νομίζω, τα παιδιά αυτοί. Ναι. Και τους λέει ότι εντάξει, ρε μαλάκες, λέει τώρα, αυτό απλά ταυτίστηκε. Έτυχε να ταυτιστεί, δεν είναι τόσο βαθύ όσο το σκέφτεστε. Ναι, δίνω την ψευδαίσθηση, λέει, του βάθους, τον άκουσα. Μαλάκα, εκείνη την ώρα θέλω να του κόψω φάπα. Και σκοτώνει το τέτοιο τώρα και σένα, ναι. Όχι, θέλω να το κόψω φάπα, γιατί ρε μαλάκα, άμα πηγαία σου βγαίνει αυτό χωρίς καν να το έχεις προσχεδιάσει.
Θέλουμε περισσότερο από αυτό που είναι ατόφιο, ας πούμε. Μην μου το παίζεις ότι δεν συμβαίνει τίποτα που το έχεις αυτό το χάρισμα, ας πούμε. Βρωμιάρι. Βγάλτε να τα ακούμε συνέχεια. Θα το κόψω short αυτό και θα ταγκάρω το κοντόπο, μαλάκα, μα το θέλω. Κατάγκαρε τον αμέσα. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται, ρε φίλε. Τους χρειαζόμαστε όλους αυτούς. Εγώ προσωπικά τους χρειάζομαι όλους. Ναι, τις φωνές τις θέλουμε, εννοείται. Λέτζα, τέτοιους. Αυτή είναι χρυσάφι, μαλάκα, εννοείται. Δεν το συζητάμε. Είναι ο μόνος τρόπος, αδερφέ μου, να δεις και τον εαυτό σου μέσα από τα μάτια ενός τρίτου. Γιατί όλοι αυτοί που κάνουμε εμείς εντός εισαγωγικών ή εκτός εισαγωγικών την ενδοσκόπηση και το αναλύουμε αυτό το θέμα, αυτά που μας απασχολούν τέλος πάντων, είναι σαν να ο κοντοπηδής είναι σαν να είσαι εσύ και να σε κοιτάς απ' έξω. Ναι. Κατάλαβες τι σου λέω. Ναι, αυτό είναι. Υπάρχουν και οι διάβλοι επικοινωνίας. Είναι στημένοι εκεί έξω. Δηλαδή μπορούμε να βρεθούμε με κάποιο τρόπο όλοι μας. Μέσα από το εργαλείο του ίντερνετ, φίλε. Αυτό κάνουμε. Ακριβώς. Αυτό. Επειδή λοιπόν έχουμε μελετήσει τα κόλπα του marketing, έχουμε μελετήσει τα κόλπα όλα και μπορούμε να παίξουμε σε ένα αντίστοιχο επίπεδο ενδεχομένως. Εγώ προσωπικά δεν μπορώ. Εντάξει. Μόνο να συζητάω μπορώ, από ό,τι φαίνεται, τουλάχιστον σε αυτή τη φάση της ζωής μου. Που νομίζω ότι τελικά είναι το μόνο πράγμα. Ακούγοντας και μιλώντας, άρχισα να πεμπλέκω λίγο ένα κουβάρι που υπάρχει εκεί πέρα. Να αρχίσω να χαρτογραφώ, ρε παιδί μου, λίγο το λαβύρινθο. Μα μόνο μέσα από την επικοινωνία μπορεί να προκύψει αυτό, ρε φίλε. Και είναι λογικό. Δηλαδή δεν είναι λίγο, μην το σνομπάρεις το μόνο να μιλάω. Είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι το κάνεις. Και εγκαλείς, ας πούμε, τον κοντοπίδι να βγες και μίλα και πάρε το βήμα σου, ας πούμε, που το έκανε και κάτι σου δώσε και εσύ τώρα αυτό προσπαθείς να κάνεις. Δηλαδή έχεις μπει στη διαδικασία και κάνεις κάτι. Έχεις σηκώσει το μανίκι σου, είσαι στην εμπλοκή αυτή που καλείς. Δηλαδή λες ότι ελάτε παιδιά στον εργασιακό μας χώρο, το κάνουμε. Στην καθημερινότητά μας, στην αλληλεπίδρασή μας με άλλους ανθρώπους, συνεργάτες, συναλλασσόμενους, καθημερινότητα, το κάνουμε. Τώρα πάμε και κάνουμε και κάτι. Κάνουμε ένα podcast, κάνουμε μουσική, λέμε τα πράγματα που έχουμε να πούμε. Εκφραζόμαστε με όποιο τρόπο μπορούμε. Είμαστε εδώ, είμαστε σε αυτή τη διαδρομή που λες, στο Manifesto. Λοιπόν, στο Millennial Manifesto μέσα. Το Millennial Manifesto. Λοιπόν, θα το πω. Manifesto. Millennial Manifesto. Είναι και δύσκολο το μπουρδέλο. Λοιπόν, Μαλιχέστο, ρε μαλάκα. Στο Millennial Manifesto, λοιπόν, είμαστε δημιουργικοί. Πρέπει να μιλάμε, πρέπει να επικοινωνούμε, πρέπει να παίρνουμε την ευθύνη. Πρέπει να αγαπάμε την ευθύνη που λέει και ο Καζαντζάκης. Και μόνο κάπως έτσι, ξέρω εγώ, μπορούμε να φέρουμε εμάς και αυτό το vibe που θέλουμε στην καθημερινότητά μας. Με το να το δημιουργήσουμε. Ακριβώς. Ξαναλέω, το πρώτο στάδιο είναι... Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Δεν θα το κάνει κανείς για σένα. Ακριβώς. Κανείς. Το όραμά σου είναι μόνο δικό σου, κανένας άλλου. Δεν είναι θέμα οράματος. Όραμα, πώς να σου το πω, από την άποψη το όραμά σου και η επιδίωξή σου το μετερίζει σου. Είναι το μέσο που θα χρησιμοποιήσεις για να επικοινωνήσεις αυτά που συζητάμε. Ναι, εγώ εδώ είμαι, έτσι τα βλέπω, έτσι τα θέλω. Ακριβώς. Το σημαντικό είναι στο προηγούμενο στάδιο να το αποδεχτούμε αυτό. Πρώτα απ' όλα. Και όχι απλά να το επικοινωνήσουμε, να αποδεχτούμε ότι ξέρεις κάτι. Ακόμη και αν δεν μου αρέσει αυτό που κάνω, κάπου ακουμπάει, κάπου έχει impact. Ναι, εννοείται. Πρέπει να το δω σαν κάτι παραπάνω από ένα paycheck. Ακριβώς. Ό,τι και Γιατί. Έτσι θα αποκτήσουμε αύριο μεθαύριο όλοι μας, από το δικό μας μετερίζει πάλι ο καθένας, τα ενία στη ζωή τη δικιά μας και 3 ανθρώπων. Μπορεί ακόμη παραπάνω. Ναι, αυτή η συνδιαλλαγή και αυτή η αναστροφή. Αλλά και ενός να είναι τεράστια η ευθύνη. Εντάξει, ναι, ακόμη και αυτό. Του συντρόφου σου, του παιδιού σου, δεν ξέρω τι είναι. Ένας να είναι. Σωστό. Είναι τεράστια η ευθύνη. Σωστό. Απλά αυτά που λέτε και αυτά που νιώθετε, αν κάτι νιώθετε το κάνετε καλά, ρε μαλάκες. Απλά αυτό λέω. Κάτι νιώθεις ότι κάνεις καλά. Δώσε τα credit στον εαυτό σου. Σταμάτα να φοβάσαι και να play low τον εαυτό σου συνέχεια. Και βγες και πες το. Ρε μαλάκες, εκεί τα ρεμάλια που κάνετε Monkeys podcast να πούμε. Εγώ κάνω αυτό στη ζωή μου. Και θέλω να μιλήσω γι' αυτό. Μπορώ να μιλήσω. Έχετε κάτι να πείτε πάνω σε αυτό? Ξέρω εγώ. That's simple. Ναι, okay, ζητήστε το χώρο σας, ρε παιδί. Πώς να το πω, ρε παιδί μου. Δεν ξέρω. Δεν έχω μια συγκεκριμένη στρατηγική που είναι φούστα μπλούζα για όλους. Ξέρεις γιατί δεν έχεις? Γιατί υπάρχουν εκατομμύρια άνθρωποι γι' αυτό. Γιατί και του καθενός το μονοπάτι είναι μοναδικό.
Και αυτό που λες είναι κάτι το οποίο θα το βρεις θέλοντας να καταλάβεις τη δική σου πραγματικότητα και όντας παρόν σε αυτή. Και εκεί θα καταλάβεις. Αυτό, εκεί βαδίζω, ας πούμε. Αυτό είναι το δικό μου το. Και πάλι θα υπάρχουν μέρες και περίοδοι, ας πούμε, που θα το αμφισβητείς και θα τρως ήττες και θα λες ότι δεν είναι όλα μάταια και πάλι θα πρέπει να πάλι δώστε. Ξέρεις τι, αυτή είναι η ζωή, ρε φίλε, στο τέλος της ημέρας. Ακριβώς. Πρέπει να κάνουμε πράγματα. Γαμώ την πουτάνα μου. Σταματήστε να είστε μέσα σε δωμάτια, να παίζετε πουτσο games, να ονειρεύεστε, να λέτε τα καμένα όνειρα που δεν είχατε και δεν κάνατε ποτέ και πέρασε η εποχή σας και γεράσατε. Όχι, μαλάκες, ζήτα ακόμα, να πνέετε. Εδώ είμαστε. Βγείτε και κάντε. Ξέρω εγώ, κάντε. Βγείτε στον κόσμο, επικοινωνήστε και κάντε πράγματα. Φέρτε τα στα μέτρα σας. Or die trying. Ξέρεις, γάμα τον get rich. Do it your way or die trying, ξέρω εγώ. Στο μόνο πράγμα δηλαδή που δουλεύουμε καλά μέχρι τώρα είναι να κάνουμε cost-benefit ανάλυση. Και εμείς λέμε, δεν θα κάνω αυτό γιατί τα λεφτά δεν είναι καλά. Το αναλύουμε, ωραίο αυτό. Οι περισσότεροι από εμάς. Μια χαρά είμαστε. Ναι, για μένα είναι αρκετό αυτό. Μην το μεγαλώνετε, παιδιά. Και νομίζω ότι το get rich, αυτό είναι το red pill theorists, ας πούμε. Get rich, build six pack και γαμίστε όσο περισσότερο κόσμο μπορείτε από το αντίθετο φύλλο. Κάπως έτσι. Ή από το ίδιο. Μάλλον όχι, δεν είναι και από τόσο αυτό φίλοι. που σας κάνει και σας σηκώνετε, ας πούμε. Όχι, θέλω να σου πω αυτό θα το λέγαμε εμείς. Αυτοί δεν το λένε έτσι. Αυτοί είναι πάντα. Το λένε γαμίστε. Μάτσο άντρες. Μάτσο είναι. Είναι τέτοιοι. Πώς τους λένε, Andrew Tates. Έτσι, αυτή είναι η θεωρήση. Andrew Tates. Δεν τα ξέρω εγώ αυτά. Δεν τα ακολουθώ. Συγγνώμη, δεν το έχω ξεκαθαρίσει. Μπορεί να το έχω ξαναναφέρει αυτό. Το έχει αναφέρει, αλλά επειδή την τρέπω. Έχω το κλασικό το ελληνικό σύνδρομο που δεν ξέρω κάτι, αλλά δεν λέω. Δεν σου λέω, μαλάκα, τι λες. Κάνω ότι ξέρω. Ναι, βεβαίως, εννοείται. Είναι ο φυσικός νεύτων για την βαρύτητα με το μήνυμα. Ναι, βέβαια, είναι παγκόσμια αλήθεια αυτό που ξέρεις. Τέλος πάντων, γάμισε το. Πρακτικά είναι οι τύποι αυτοί που σου λένε ότι βγάλε λεφτά, είναι μόνο στα χέρια σου η ζωή σου, ότι πρέπει να είσαι σωματαράς και να έχεις πέρασει, να έχεις κύρος και εξουσία. Αυτό είναι το ένα πράγμα. Πρόσεξε. Στο 1/3 από αυτά συμφωνώ. Και τελικά τι σου λένε, δώσ' μια συνδρομή $17 το μήνα, ξέρω εγώ. Ας πούμε, το μέσο για να το κάνεις αυτό είναι το να είσαι απόλυτος στις απόψεις σου, να μην μπαζαρεύεσαι, να μην σέβεσαι το διαφορετικό. Εντάξει, μέσα από αυτά τα μονοπάτια. Δεν είναι και τίποτα καινούριο να πούμε. Είναι το παλιό, το ματσιλίκι του πολλά βαρύ. Το έχουμε δει. Εμείς αυτό το καβλαντάμε. Η νέα γενιά, ας πούμε, το παίρνει λίγο πιο σοβαρά. Θα σου πω γιατί το παίρνει πιο σοβαρά. Στα παιδάκια πουλάει λίγο αυτό, ξέρω εγώ. Γιατί έχει πουληθεί εξαιρετικά και η πλευρά του political correctness. Σε βαθμό που γίνεται. Άμα είσαι αντίθετος τώρα, είσαι επαναστάτης. Άμα είσαι ο Γιώργος ο Φούντας στη Στέλλα, ας πούμε, είσαι επαναστάτης τώρα ξαφνικά. Ακριβώς. Είναι λίγο περίεργο. Είναι λίγο τα πρότυπα και το marketing. Είναι αυτό που σου λέω. Έχει βουλιάξει ένα βούρκο περίεργο. Εμείς οφείλουμε να βγάλουμε το κεφάλι έξω από το βούρκο. Πρώτα. Οι millennials έρχονται. Ακριβώς. Εγώ το πιστεύω. Εγώ το πιστεύω, Καριόλη, αυτό. Και δεν το κοροϊδεύω. Εγώ το πιστεύω αυτό που σας λέω. Και το πιστεύω καταρχάς γιατί έχω αρχίσει να στείνω τη ζωή μου με τέτοιο τρόπο πλέον. Μαλάκα, σε ποιον τα λες? Σε μένα τα λες αυτά τώρα, δηλαδή? Όχι, αγόρι μου. Πρόσεξε. Εσένα θα σε πιάσουμε σε ένα επόμενο session, σαν το Master Commander. Όχι, ακριβώς. Master Tempo, αλλά διαφορετικό. Τέλος πάντων, στο το Master Commander του καλλιτεχνικού ντουέτου που έχουμε φτιάξει εδώ πέρα. Εμείς δεν είμαστε. Μάλλον εσύ είσαι ο καλλιτέχνης στο ντουέτο αυτό που μιλάει. Έτσι. Θα το βγάλουμε. Άκου, γιατί επειδή. Παιδιά, να βάλουμε μια παρένθεση σε όλα τα μεγάλα ονόματα και τους γίγαντες που αναφέραμε πριν και πρέπει με κάποιο τρόπο, αν μπορούν να ακουστούν και λίγο παραπάνω, να τους δώσουμε λίγο χώρο σε αυτό το hip-hop underground σκηνή. Πρέπει να δώσουμε και λίγο χώρο στο συνομιλητή μου, έτσι. Να ξέρετε, έρχεται το 2024. Δεν λέω πολλά. Δεν λέω πολλά. Το 2024 έρχεται από το Too Late Production, λοιπόν, που συμπεριλαμβάνει στην αγκαλιά του και αυτό το podcast. Αυτό είναι το podcast που ακούτε, ρε, που φάλες. Έτσι, ακριβώς. Αυτό θα φέρει και ένα κύμα μουσικής, νομίζω λίγο διαφορετικό. Εγώ, προσωπική μου εκτίμηση. Sky the wave, Νάτος, έσκασε φίλου μπροστά, εδώ πέρα μπροστά. Σκάει ένα κυματάκι που έχει νόημα. Εντάξει. Και να σου πω κάτι, γιατί έχει νόημα. Είναι millennial shit, εννοείται, δεν το συζητάμε αυτό. No, it's your style. Είναι το δικό σου.
Εντάξει, δεν είναι κοπιά, δεν είναι κάτι που το φέρνουμε δικό μας, έτσι. Είμαστε ομό εδώ πέρα με παιδί της σειράς μου εδώ πέρα, αδέλφη μου. Εντάξει, είναι... Ακριβώς. Δεν ξέρουμε τώρα το όνομα που θα βγει στη σκηνή, οπότε γι' αυτό αποφεύγουμε να τα ξέρουμε, όλα τα ξέρουμε. Εντάξει, άστο. Δώσ' το να πούμε κάτι εδώ πέρα τώρα, ότι εμείς γνωριστήκαμε στη δουλειά, ρε παιδί μου, σε context επαγγελματικό. Εσύ και εγώ λες. Εμείς οι δυο, ναι. Οκ, και να δώσουμε λίγο context, ρε παιδί μου. Γνωριστήκαμε στη δουλειά και η παρέα σου και η παρέα μου, που είμαστε μεγαλωμένοι σε παράλληλες περιοχές, λίγο ξέρεις, Ηράκλειο, Μαρούσι, εκεί affiliated πράγματα. Σωστά. Είμαστε τύποι που θα μπορούσε οποιοδήποτε να πάρει μεταγραφή από εδώ στους εκεί, ξέρεις, και να δουλέψει, ρε παιδί μου, με κάποιο τρόπο. Σίγουρα. Είναι λίγο τέτοια φάση. Είναι βίοι παράλληλοι. Οπότε θεωρώ ότι, ξέρεις, έχουμε πολύ κοινά references σε όλο αυτό το πράγμα που συζητάμε τόση ώρα. Σωστά. Εντάξει, και αυτό το λέω με αφορμή το μουσικό που έλεγες, γιατί αυτό που σκάμε τώρα, αυτό που κάνουμε με τον Γιώργο, ας πούμε, είναι πραγματικά αυτό που θα δώσουμε, είναι όλη μας η ύπαρξη ως εκπρόσωποι της γενιάς μας, με όλο αυτό το φάσμα σκοτωμένων ονείρων του να προσγειωθούμε στην πραγματικότητα, τα γερασμένα παιδιά, όλο αυτό το πράγμα των millennials to date, μέχρι σήμερα. Αυτό είναι. Λοιπόν, θα σου πω, βάλε την τελεία εδώ, γιατί θα πρέπει να κάνουμε ένα αφιέρωμα γι' αυτό και ενδεχομένως να καλέσουμε και τον Γιώργο στο μικρόφωνο. Ναι, πρέπει κάποια στιγμή, το έχουμε πει. Να εκτεθεί, να εκτεθεί και εκείνος, έτσι. Πρέπει. Για να πείτε, γιατί ξεκινήσαμε κάτι το οποίο δεν έχει καμία σχέση, έτσι. Αυτό δεν ήταν η συζήτηση που κάνουμε σήμερα. Πρόσεξε με. Τι εννοώ. Η συζήτηση που κάναμε σήμερα δεν είναι κάτι που το έχουμε στημένο. Το έχουμε υπολογίσει, το έχουμε. Είναι κάτι που με απασχολεί με ένα χρόνια. Ναι. Έρχεται λοιπόν ο Νίκος χτες και μου λέει μπλα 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 μπλα, πάμε εκεί. Έχουμε φτάσει εκεί. Άρα, σαν συνθήκη, ξέρεις τι έχει νόημα, να το εξετάσουμε και σαν, σαν case study. Μα είναι αληθινούρα, ρε φίλε, είναι βιωματικά αυτά που κάνουμε. Και η μουσική που κάνουμε είναι βιωματική και αυτό που κάνουμε τώρα δεν είναι βιωματικό. Οπότε προφανώς έρχονται και εκφράζουν κάτι το οποίο είναι εκεί. Και μας φαίνεται, ξέρεις, ότι μαλάκα είναι, κοίτα, έρχονται και δεν. Ναι, βέβαια δεν είναι. Αφού είμαστε ειλικρινείς απέναντι σε αυτό που κάνουμε. Είναι στιγμές ατόφιες, κατάλαβες. Αυτό είναι. Οπότε μπορεί να έχει και νόημα, να σου πω, στο τέλος της ημέρας, κάποια άλλη στιγμή, λίγο αργότερα, ή δεν ξέρω πότε, θα το δούμε, θα το συζητήσουμε αυτό. Να πιάσουμε την περίπτωση τη δικιά σας. Τι στον Μπούτσο κάνατε εσείς στα 35 κολόγεροι, να πούμε, που ασπαστήκα. Πρόσεξε, τούρε μαλάκα. Ασπαστήκατε και Αννα Μαρία. Λοιπόν, ασπαστήκατε το όνειρό σας και το κάνατε πραγματικότητα σε ένα βαθμό μέχρι εκεί που σας αφήνει το μετερίζει σας, ρε παιδί. To date. Έτσι. Αύριο μπορεί να είναι κάτι. Μπράβο. Επειδή εγώ το κάτσα να δούμε, επειδή εγώ το βλέπω το πράγμα σε όλους μας εκεί έξω. Ναι. Και σας το λέω ειλικρινά. Δεν το λέω μόνο για τον Νίκο που τον ξέρω προσωπικά ή για την πάρτι μου που πιστεύω ότι. Ή για τη συντρόφισσά μου, ας πούμε, που έχω συζητήσει. Τα μισά από αυτά τα πράγματα που συζητάμε σήμερα τα έχω συζητήσει 10 χρόνια με τη συντρόφισσα. Έτσι. Και κινούμαστε σε μια παράλληλη κατεύθυνση. Έτσι. Θεωρώ δεδομένο ότι θα πετύχουμε πράγματα, έτσι. Για τους εαυτούς μας πρώτα απ' όλα, μαλάκες. Όχι για το τι θα αφήσουμε στην επόμενη γενιά, στα αρχίδια μας. Για τους εαυτούς μας και όχι για να τα βγάλουμε φράγκα. Για να ζήσουμε μια ωραία ζωή. Όσο μας επιτρέψει αυτός ο κόσμος. Θες να σου πω κάτι πραγματικά. Το σκεφτόμουν προχθές που πήγαινα στη δουλειά το πρωί. Επειδή τώρα μελετάω πάρα πολύ το project, γιατί αυτό που κάνουμε τώρα που πάμε να στήσουμε είναι αρκετά φιλόδοξο και μεγάλο και το μελετάω αρκετά, ξέρεις, και είμαι εκεί παρόν και εντάξει, έχουν γίνει και αυτά που έχουν γίνει τον τελευταίο καιρό που με έχουν βάλει ακόμα σε πιο, ξέρεις, συναισθηματική κατάσταση, ας πούμε, και σε εγρήγορση, έτσι, τα αντανακλαστικά μου είναι σε εγρήγορση, συναισθηματικά εννοώ. Σκεφτόμουν με όλα αυτά τα πράγματα που φαινομενικά θα μπορούσε κάποιος να πει ότι ρε μαλάκα τώρα τι κάθεσαι και ασχολείσαι, τι κάνεις, ξέρω εγώ, στα 35 σου, ας πούμε, πας να ξανακάνεις, να βγεις μουσικά ή κάθεσαι και κάνεις podcast, ας πούμε, μεγάλη ώρα τώρα εδώ πέρα, ή κάνεις, ρε μαλάκα, κάνε κανένα παιδί, ξέρω εγώ, κατάλαβες. Το vibe θα ήταν αυτό, ξέρεις, αυτές οι φωνές οι μαλακισμένες που πας να ακούσεις στο κεφάλι σου, ας πούμε, ή μπορεί να ακούσεις δεξιά-αριστερά. Και συνειδητοποιώ
ως αποτέλεσμα μιας φλόγας, ρε παιδί μου, του απλά κάνε αυτό που είναι να κάνεις, γιατί αν δεν το κάνεις δεν μπορείς να αναπνεύσεις, δεν μπορείς να ζήσεις, δεν μπορείς να επιβιώσεις, τίποτα άλλο δεν έχεις να κάνεις. Απλά κάτω γι' αυτό, χωρίς να έχω άλλο κίνητρο. Και ξεκινώντας απλά να κάνω πράγματα για να μπορώ να νιώσω ότι ζω, ρε παιδί μου, με κάποιο τρόπο και δεν θα πεθάνω μέσα στην ίδια μου την ύπαρξη, στην καθημερινότητα, στη ζωή μου. Θέλω μια ανάσα. Συνειδητοποιώ όσο βαδίζω αυτό το μονοπάτι με συνέπεια, γιατί αυτό πρέπει, αυτό μπορώ, αυτό θέλω, πόσο πολύ, ρε φίλε, οι γύρω μου άνθρωποι, αυτοί που έρχονται σε επαφή με οποιαδήποτε τέτοια μικρομαλακία κάνω ή βάζω κάτω και συστηματοποιώ, και εν τέλει με τον καιρό τους κάνει inspire με κάποιο τρόπο. Ξέρεις, εμπνέονται, την παίρνουν αυτή η φλόγα, μεγιστοποιείται δηλαδή, και όχι απλά το κάνει αυτό το πράγμα, ανθίζει κιόλας. Δηλαδή βλέπω γύρω μου και ανθίζουν πράγματα τα οποία δεν είχα ιδέα ότι βρίσκονταν εκεί. Και καταλαβαίνω ότι κάπως η δική μου κίνηση, που στην αρχή ήταν μια κίνηση απελπισίας για να μην πνιγώ, καταλήγει και γίνεται ένας μικρός κήπος μέσα στον οποίο μπορούν τα πράγματα να κινούνται γαλήνια. Ναι μεν υπάρχει αντάρα, αλλά ξέρεις, κάπως λέμε, όπα, είμαστε εδώ, κάτι συμβαίνει, παίρνουμε μια ανάσα και μήπως μπορούμε και κάτι παραπάνω. Κατάλαβες? Δεν ξέρω, εσύ τώρα είσαι κοντά και μπορεί να το νιώθεις λίγο αυτό που σου λέω. Εννοείται. Καταρχάς δεν θα κάναμε ποτέ αυτό το πράγμα, αυτό το εγχείρημα, αν δεν είχες αυτή τη φλόγα εσύ. Κάπως έτσι, δεν ξέρω. Ξεκινάμε έτσι. Ναι. Αλλά θα σου πω κάτι, εδώ θα σου βάλω μια παρένθεση. Ναι, αλλά φεύγει από μένα, δηλαδή είναι πολύ πιο μεγάλο, κατάλαβες. Σωστά. Ξεκινάει όμως από το γεγονός ότι έχεις μια ιδιαίτερη, ας πούμε, κάβλα, μια ιδιαίτερη συγκίνηση για ένα πολύ, πολύ συγκεκριμένο πράγμα που θες να αφιερώσεις ό,τι ελεύθερο χρόνο σου περισσεύει πάνω του. Και δεν μου περισσεύει. Και δεν σου περισσεύει. Ξεκινάμε από αυτό. Υπάρχουμε, πρόσεξε θα σου πω, πάρα πολλοί εκεί έξω που δεν έχουμε κάτι τέτοιο που να μας δίνει τέτοια φλόγα. Θέλω να απευθυνθώ λοιπόν περισσότερο. Έχει απίστευτα νόημα να μας πεις αυτή την εμπειρία και πώς ξεκίνησε από το. Ξέρεις, ξεκινάς όταν πετάς την πετρούλα, βγαίνει το πρώτο κυματάκι. Και μετά γίνεται. Μαλάκα. Και στη λίμνη ξαφνικά βλέπεις 10-15 κύματα. Ναι. Ξέρεις, στρογγυλά να έχουν το ίδιο κέντρο, ας πούμε, και να ανοίγουν στα πέρατα της λίμνης. Εντάξει. Ναι. Αυτό δημιουργείς εσύ. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι. Έτσι. Άκου τώρα. Ξέρω τι λες, καταλαβαίνω πώς το εικονοποιείς. Εκεί έξω οι υπόλοιποι, πάρα πολλοί από εμάς, δεν έχουμε κάτι τόσο δυνατό που να είναι τόσο μεγάλη κινητήριος δύναμη. Γι' αυτό λοιπόν, beside that, ας αφήσουμε στην άκρη αυτό το κομμάτι της δημιουργίας και αυτό το. Καταρχάς, ενδεχομένως θα πρέπει να έχεις και ένα ταλέντο εδώ που τα λέμε για να μπορείς να κάνεις deliver κάποια πράγματα σε οτιδήποτε, έτσι, όχι μόνο στη μουσική, σε οποιοδήποτε κομμάτι έκφρασης. Άρα, μεγάλο κεφάλαιο το ταλέντο τώρα. Άρα, ναι, τέλος πάντων. Πρέπει να έχεις μια καλλιτεχνική φλέβα το λιγότερο. Ας το πούμε έτσι, τέλος πάντων. Κάτι να σε τρώει μέσα σου. Ναι. Αν δεν την έχεις αυτήν και αισθάνεσαι εγκλωβισμένος από τα πάντα, αυτά που είπαμε πριν και αναπτύξαμε αυτό το 2ωρο-3ωρο, ας πούμε, χωράει και από τους ανθρώπους που απλά διάγουν μια ζωή απλή. Έτσι. Δεν έχουν βλέψεις να ακουστούν παντού, αλλά όλοι έχουν μια δουλειά. Όλοι έχουν ένα σύντροφο. Μα αυτό πήγα να σου πω. Όλες οι ζωές απλές είναι, ρε φίλε. Δηλαδή δεν χρειάζεται. Αυτό είναι κακό να εξυψώνουμε πράγματα τα οποία είναι πεζά. Δηλαδή, όχι, θέλω δεν το να σου πω, εξυψώνω. Δεν λέω αυτό. Πρόσεξε γενικά το δρόμο της δημιουργίας, της καλλιτεχνικής φλέβας. Όχι, φίλε, αυτό είναι. Όσο μεγαλύτερη ανάγκη έχεις και όσο μεγαλύτερα ελλείμματα έχεις, τόσο περισσότερο ανορθόδοξοι είναι οι τρόποι που βρίσκεις να κάνεις πράγματα τα οποία είναι συμβατικά. Και αυτοί οι ανορθόδοξοι τρόποι, επειδή πολλές φορές για να μπορείς να τους δώσεις παρακάτω πρέπει να έχουν και μια κομψότητα. Γιατί αλλιώς, γιατί να τους πάρει ο άλλος? Θα τους πάρει με τον ορθόδοξο τρόπο, στα αρχίδια του. Αν όμως έχουν και μια κομψότητα και τον δελεάσεις, τότε μπορεί να περάσει αυτό το πράγμα, το μήνυμα, και να επικοινωνήσεις τόσο μεσολαμίας και με τόσο πολύ κόπο ένα πράγμα το οποίο ένας άλλος θα το έχει ζήσει και θα το έχει πάει στην ευθεία. Εντάξει, ωραία είναι η τέχνη και εγώ την αγαπάω. Θεωρώ ότι μας διαχωρίζει από τα ζώα και πηγαίνει τον πολιτισμό παρακάτω, επειδή όντως μας παίζει με την ευαισθησία μας, γιατί ο καλλιτέχνης ως εξορισμού είναι κάποιος ευαίσθητος άνθρωπος. Αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι κάτι. Δηλαδή,
μπορεί οποιοσδήποτε θέλει να ζήσει με τη φιλοσοφία που συζητάς εδώ και αυτό το μαραθώνιο podcast, ας πούμε, μπορεί να το βγάλει αυτό το πράγμα στον περίγυρό Σωστά. του μέσα από απλές καθημερινές πράξεις που οποιοσδήποτε είναι πραγματικός καλλιτέχνης απλά τις παρατηρεί, τον εμπνέουν και προσπαθεί να τις κάνει πιο ελκυστικές και να τις αφήσει να υπάρχουν εκεί για όποιον θέλει να τις δει, όποτε θέλει να τις δει, με τον κώδικα που ξέρει. Ακριβώς. Σε αυτό συμφωνώ. Στο κομμάτι που στην κατάληξή σου συμφωνώ απόλυτα. Έχει τεράστια σημασία δηλαδή η απλή καθημερινή πράξη του καθενός να δημιουργήσει πραγματικότητες που είναι πολύ πιο σημαντικές από οποιοδήποτε εργοτέχνης. Που την τέχνη την έχω, σου λέω, στο ξαναλέω. Είμαι ένας άνθρωπος που κατάλαβες. Δεν είπα ποτέ ότι είναι σημαντικό. Ποτέ δεν το χρησιμοποίησα αυτό σαν λέξη. Εδώ, τώρα, σε αυτή τη συζήτηση. Δεν είπα ότι είναι σημαντικότερο το να είσαι καλλιτέχνης. Καλά, με συγχωρείς. Όχι, θέλω να πω. Κατάλαβες, επειδή το λες έτσι καλλιτεχνική φλέβα, ταλέντο και αυτά τα πράγματα λίγο στερεοτυπικά, πάνε να διαχωρίσουν τους ανθρώπους που κάνουν δημιουργικά πράγματα σαν κάτι λίγο εξωγήινο και εξωτικό και. Όχι, όχι, ξέρω εγώ. Χέζουν, κατουράνε, τρώνε, φοβούνται, έχουν ανασφάλειες, κοιμούνται. Ξέρεις, είναι ίδιο vibes, ξέρω εγώ. Δεν είναι κάτι. Καλώς το εντοπίζεις, λοιπόν. Δεν θεωρώ ότι είναι σπουδαιότερο, αλλά θεωρώ ότι είναι ένα κριτήριο για να επικοινωνήσεις κάποια πράγματα πιο εύκολα. Πιο μαζικά, όχι απαραίτητα μαζί. Μπορεί να μην είναι μαζικό. Μπορεί να είναι για 10 άτομα που λες. Πάλι μαζικό είναι από το να μιλάω σε σένα. Αυτό που κάνουμε τώρα, που παίρνουμε αυτή τη συζήτηση και τη διώχνουμε και την δίνουμε διαθέσιμη στους πάντες, το γεγονός ότι μπορεί να την ακούσουν 100, που μπορεί το κοινό μας να φαίνεται τίποτα που είναι 100 άτομα που ακούνε, αλλά ταυτόχρονα. Μαλάκα, σκέψου αν ήταν γύρω μας αυτά τα παιδιά. Κόφτω αυτό. Όχι, 100. Εντάξει, 100. Ας είμαστε εδώ που είμαστε, δεν είναι κακό. Όχι, ρε. Αν ήταν εδώ πέρα γύρω μας αυτά τα παιδιά, ξέρεις, ήταν αυτοί οι 100 τριγύρω μας, θα ήμασταν τεράστια παρέα. Δηλαδή θα ήταν αξέχαστη φάση. Καταλαβες. Εννοείται. Το καλύτερο πάρτι της ζωής μας. Δεν υπάρχει, θα γαμούσε. Δηλαδή, μακάρι να μπορούσαμε. Αλλά αυτό τελικά συμβαίνει, ότι αυτοί οι 100 τώρα, ρε φίλε, είναι τεράστιος αριθμός. Κατάλαβες. Ναι, αυτό μας το δίνει αυτό το πράγμα. Το ότι προσπαθούμε να κάνουμε κάτι παραπάνω από το να καθίσουμε και να πιούμε αυτή την πύρα μόνοι μας. Συμφωνώ. Έχει effort, έχει δουλειά, έχει έκθεση, έχει whatever, ξέρω εγώ. Ναι, συμφωνώ, αγόρι μου. Συμφωνώ. Δεν μειώνω τίποτα, έτσι. Αυτό θέλω να πω, που είναι, και να συμφωνήσω με σένα, ότι είναι εξαιρετικά σημαντικό. Δεν υπάρχει κάτι πιο σημαντικό από μάλλον κάποιος άνθρωπος πιο σημαντικός από κάποιον άλλον. Ίσως άμα γνωρίζαμε τον Χριστό, να υπήρχε αυτή η φιγούρα κοντά μας, ανάμεσά μας, να την αναγνωρίζαμε ενδεχομένως. Εμείς μπορεί να καταφέρναμε να την αναγνωρίσουμε εν ζωή ότι είναι τόσο σημαντική η φιγούρα. Και όχι να πεθάνει και να τον κρεμάσουμε και 2.000 χρόνια μετά να γίνει το παπαδαριό όπως το ξέρουμε σήμερα. Τέλος πάντων. Ευελπιστώ ότι σε αυτές τις συνδιαλλαγές, σε αυτή τη διάθεση, σε αυτό το διάβα, να βοηθήσουμε όλοι μας στο να κάνουμε expose με την καλή έννοια τέτοιου τύπου πρότυπα. Τέτοιες ανησυχίες και τέτοιες αναζητήσεις. Μην τις θάβουμε, ρε μαλάκα. Μην τρεπόμαστε γι' αυτό, κανένας μας. Ναι. Εάν υπάρχουν εσείς, παιδιά, πραγματικά μας απαντάτε, μας επικοινωνείτε με εμάς, που είναι εξαιρετικά σημαντικό για μας αυτό. Έστω και 100, έστω και 2, δεν έχει καμία σημασία. Ναι, ρε μαλάκα. Δώστε πληροφορίες όταν κάτι σας έρχεται στο μυαλό, κάτι σας θυμήθηκε, ξέρω εγώ. Είδε στον δρόμο, όπερ μαλάκα, είδα αυτό το τυπά και άκου να δεις τι λέει. Στείλτε το από κάτω, comment, και θα το κάνουμε εμείς post κατευθείαν. Θα το ανεβάσουμε, θα το κάνουμε θέμα συζήτησης. Και παρεμπιπτόντως έχουμε δει και τα μηνύματα και τις διάφορες συζητήσεις που ανοίγεται κάποιες φορές μέσα από Instagram. Δεν σας ξεχνάμε. Απλά περιμένουμε το κατάλληλο σημείο. Τίποτα άλλο δεν λέω. Κάποια στιγμή είναι βέβαιο. Και όταν κάτι είναι πολύ δυνατό, θα συζητηθεί επί τόπου. Θα γίνει instant. Θέλω να ανοίξω το διάλογο. Είμαστε φρικαρισμένοι με τη ζωή και έχουμε τόσο πολύ ανάγκη να λέμε. Δηλαδή που, ναι, οκ. Ακούμε σίγουρα, έχουμε τα αυτιά μας ανοιχτά, ρε παιδί μου, αλλά μπορεί να μας παίρνει μπάλα καμιά φορά και επειδή πηγαίνει λίγο από session σε session, το έχουμε λίγο, ξέρεις, τις συζητήσεις έχουν μια ροή. Ναι. Ναι, ρε παιδί μου, μπορεί όντως να, ξέρεις, εννοείται ότι αν είναι κάτι το οποίο μας τριγκάρει θα μπει μπαμ, αλλά αν το νιώθουμε και λίγο έξω από τα νερά μας και ναι,
Ξέρεις. Εντάξει, παιδί μου, εννοείται. Δεν μας απασχολούν όλους ακριβώς τα ίδια πράγματα. Ναι. Οι βάσεις τις οποίες συζητάμε τώρα, αυτό που λέμε τώρα και αυτά που αναπτύσσουμε συνήθως και από επικαιρότητες, από ό,τι θες, στα θέματά μας έχει να κάνει με το σκληρό πυρήνα των αναγκών μας, έτσι. Άρα το μεγαλώνω εγώ και παίρνω από μόνος μου αυτόκλητα αυτό το θέμα και λέω ότι είναι ανάγκες πολλών ανθρώπων εκεί έξω. Έτσι το νιώθω, γιατί όταν ταυτίζομαι με αυτά που ακούω εκεί έξω, καταλαβαίνω ότι αντίστοιχα μπορεί κάποιος να ταυτιστεί με αυτά που λέμε και εμείς εδώ πέρα, στο μικρόφωνο. That's it. Λοιπόν, That's simple. φίλε, είναι ακραίο αυτό που έχουμε κάνει σήμερα. Δεν ξέρω αν το έχεις καταλάβει. Θέλω να το... Επειδή νιώθω ότι κάπως θα μείνει αυτό έτσι όπως είναι ατόφιο. Ενώ είναι ακραίο. Είναι δηλαδή ανορθοδοξίλα του κερατά. Γράφουμε 2 ώρες και 45 λεπτά. Εντάξει. Κοίτα να δεις. Πριν σου έριξα το μπαλάκι της ευθύνης της καλλιτεχνικής φλέβας. Okay. Είναι στο χέρι σου λοιπόν να το διαχειριστείς καλλιτεχνικά. Πώς θα βγει αυτό. Οκ. Έχω αρχίσει και το αντιλαμβάνομαι, ας πούμε, πλέον σαν 3-part. Θα είναι 3 parts πλέον αυτή η συζήτηση. Νομίζω ότι έτσι θα πάει. Γιατί δεν θέλω να την πετσοκόψω. Πραγματικά. Δηλαδή, θεωρώ ότι οποιοσδήποτε έχει τη διάθεση να την ακολουθήσει, ξέρεις, αυτή είναι. Τώρα στη φάση που είμαι, δεν νιώθω ότι θα πέταγα κάποιο μέρος της, ας πούμε, έτσι, ή θα μπορούσα να κάνω κάποιο edit, αλλά νομίζω ότι δεν έχει και χώρο κάποιο edit εδώ πέρα, γιατί έχουμε κινηθεί σε ένα χώρο έτσι πολύ... Κοίτα, είναι πρωτόγνωρο και για μας, Είναι ακραίο, ναι, είναι ακραίο. Δηλαδή, ναι, η αλήθεια είναι ότι έγινε μόνο του, ξέρεις τι, να σου πω κάτι. Είναι ο ίδιος άξονας, φίλε, που κάνω, αφού μιλάμε για την καλλιτεχνική φλέβα, λοιπόν. Είναι ο μόνος άξονας που κάνω το οτιδήποτε κάνω δημιουργικά. Το αφήνω να αποφασίσει τι θέλει να είναι αυτό. Ωραία. Κατάλαβες, οπότε κάπως αυτό συμβαίνει και τώρα. Είδομεν. Ναι. Θα δούμε πώς θα το διαχειριστούμε αυτό το κομμάτι. Τώρα δεν ξέρω. Ναι. Δεν ξέρω κατά πόσο και τους ενδιαφέρει. Τελικά το deliver θα θέλουν να ακούσουν, φαντάζομαι, οι ακροατές αυτό. Αλλά. Klein mind, εντάξει. Αυτό τώρα θα είναι μια γωνιά του 3ου επεισοδίου που απλά θα έρθει και θα κλείσει. Ναι. Τι έγινε εκείνη τη μέρα, ρε παιδί μου. Τι ακούω εδώ καιρό. Μετά από 4 μπύρες ο καθένας. Όποιος έχει φτάσει ως εδώ, έτσι. Όποιος έχει φτάσει ως εδώ. Εντάξει, ναι, οκ. Κάτσε, τι εννοείς, θα παίξει 2,5 ώρα, ατόφιο, πάρτε το και όποιος αντέχει ακούει. Όχι, ρε, όποιος έχει φτάσει να ακούσει και τα 3 μέρη και να φτάσει στο τέλος του 3ου μέρους. Κατάλαβες, γιατί τώρα εδώ είμαστε. Σωστά. Είμαστε στο τέλος του 3ου επεισοδίου. Οκ, αδερφέ. Ναι, έχει. Ξέρεις κάτι, είναι. Millennials Manifesto, Part 1, Part 2, Part 3. Αυτό είναι, φίλε. Κάπως μπορεί να χρειαστεί, τώρα αυτό το λέω μάλλον off record, αλλά δεν ξέρω, μπορεί και να μπει κιόλας. Μπορεί να περάσει και το cut. Θα δούμε. Κάπως μπορεί να το ντύσουμε ανά κομμάτι, δηλαδή ανά part, να συμπληρώνουμε κάτι στη συζήτηση, να το κλείνουμε κάπως πιο ωραία. Δεν ξέρω. Δεν είμαι σίγουρος. Νομίζω ότι κάπως. Δεν ξέρω. Απλά θα το κόψουμε στα 3 και θα το δώσουμε. Δεν είναι. Εδώ που έχουμε φτάσει, φίλε. Νομίζω ότι. It is what it is. Νομίζω ότι απλά πρέπει να δώσουμε έχουμε δημιουργήσει ένα δωμάτιο Αθήνα-Λονδίνο, κάπως μισό δωμάτιο εδώ, μισό δωμάτιο εκεί, και κάπου παντού υπάρχουν γύρω μας ψηφιακοί, ακροατές, μελλοντικοί, ας πούμε. Είναι τρελό αυτό τώρα, είναι ακραίο. Περίμενε. Σε βλέπω, κοιτάς γύρω στους βλέπεις. Ναι, τους βλέπω όλη τη σκηνή τη βλέπω. Την έχω κάνει εικόνα κανονικά. Αν μου δίνεις τα μέσα τώρα θα μπορούσα να το σκηνοθετήσω αυτό. Είναι ακροατές που. Ξέρεις, γιατί αυτό είναι το σετάρισμα. Το ψυχολογικό σετάρισμα της κατάστασης. Ξέρεις ότι θα έρθουν αυτιά. Είσαι στο ίδιο δωμάτιο, αλλά δεν είσαι. Το κάνεις, είναι τρελό. Είναι, άμα το δεις, είναι δύο κομμένα μισά που κάνουν ένα όλο. Και ταυτόχρονα. Interstellar είναι αυτό. Είναι Interstellar, ναι. Και ταυτόχρονα μελλοντικοί άνθρωποι. Εδώ που δεν είναι όμως. Είναι Interstellar. Μα είναι. Στην ουσία η τεχνολογία δημιουργεί ένα glitch στο χωροχρονικό συνεχές που συμβαίνει και μπορεί να συμβαίνει και για τρελά μέλλοντα. Δηλαδή, θεωρητικά, αν δεν καταρρεύσει ο πολιτισμός όπως το ξέρουμε, μπορεί αυτή τη συζήτηση τώρα να την ακούει κάποιος το 2374.
Πώς σου φάνηκε αυτό τώρα? Εγώ μένα μου πέρασε ηλεκτρισμό στο κορμί. Μου πέρασε ηλεκτρισμό στο κορμί. Κι όμως αυτό που είπα είναι κάτι το οποίο μπορεί όντως να πραγματοθεί. Οκ. Πάρ' τα αρχίδια μου. Γιατί εσύ νόμιζες ότι μιλάω για μελλοντικούς ακροατές όταν θα κάνω το edit σε 4 μέρες. Που όντως θα μας δει ο Αλέξανδρος και ο Γιώργης. Αλλά για σκέψου και αυτό που σου είπα. Τρελό. Κοίτα να δεις, είναι κάτι που δεν θα με απασχολήσει ακόμα τουλάχιστον. Δεν σκέφτομαι πώς θα με ακούει ο άλλος. Θεωρώ θα με ακούει σαν πίθηκο. Πραγματικά το εισαγωγή μας θα λέει. Το έχουμε φροντίσει. Και γορίλες. Και θα βαράνε γορίλες εδώ έτσι. Έχουμε φροντίσει μόνοι μας γι' αυτό. Εντάξει, είμαστε δυνατοί. Ναι, θα του το δίνουμε σαν τροφή από την αρχή. Κοίτα, εδώ θα βγουν μαϊμούδες τώρα σε λίγο και θηρία. Ηρέμηση. Λοιπόν. Κάτι θα έχει να πάρει, ξέρω εγώ. Millennials Manifesto, λοιπόν. Millennials Manifesto. Μαλιχέστο, κανονικά θα το πούμε. Ένα τίτλο μου φέρες και δεν λέγεται. Είδες. Εντάξει. Δεν λέγεται στο μικρόφωνο, αλλά γράφεται. Δεν τον προφέρει. Δεν μπορούμε να το πούμε. Λέμε Millennials Manifesto Part 3. Τέλος. Λοιπόν, νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε outro. Είμαστε καλά. Έτσι νιώθω και εγώ. Δεν ξέρω τι. Ναι, νομίζω ότι τα έχουμε πει. Το εξαντλήσαμε το θέμα. Θα σου πω, νιώθω λίγο πιο ελαφρωμένος έτσι. Και εγώ. Αλλά πρόσεξε. Ναι. Πιο ελαφρωμένος από τα έσω μου, αλλά ψυχικά μπορώ να το πω, αλλά εγκεφαλικά νιώθω ότι έχω φτιάξει μια υποχρέωση στον εαυτό μου τώρα να αρχίσω να το σκέφτομαι πιο σοβαρά αυτό που είπα. Γιατί εντάξει το ξεφούρνησα αυτό, δηλαδή κάπως το συζήτησα, κάπως έφυγε λίγο από μέσα μου η ανάγκη αυτή, αλλά τελικά μαλάκα κι εγώ θα πρέπει αύριο το πρωί να ξυπνήσω, θα πρέπει, εντός εισαγωγικών το πρέπει. Αλλά... Όχι, θα πρέπει, είναι αποστολή. Θα πρέπει να ξυπνάω κάθε μέρα με κάποιο λίγο διαφορετικό στόχο στη ζωή μου. Ναι, και λίγο διαφορετική, τι να πω, προσέγγιση και αποστασιοποίηση. Να γίνω λίγο πιο engaged, πρακτικά. Ακριβώς. Με όλα. Με ό,τι. Καταλαβαίνεις τώρα τι είπα. Τώρα έχω φάει mindfuck, δηλαδή. Ουσιαστικά με έχω βάλει απέναντι και ήδη με βλέπω να αράζω στον καναπέ και να παίζω, ξέρω εγώ, PUBG. Τι κάνεις ρε μαλάκα, είσαι καλά. Κατάλαβες τώρα. Τι κάνεις τώρα, για πες μου, τι κάνεις? Δεν ξέρω. Αράζεις τον καναπέ σου τώρα και παίζεις τη μαλακία πάλι. Όχι. Θα το βάζω εκείνη την ώρα αυτό που λέμε τώρα, να τα ακούω και να λέω ότι είσαι μαλάκας. Όχι, καλώς παίζεις PUBG έτσι. Μην το εξωστρακίζουμε τελείως το θέμα. Είναι σημαντικό να έχεις προσωπικό χρόνο ο οποίος δεν σε υποχρεώνει να σκέφτεσαι. Γιατί υπάρχει και η κούραση, έτσι. Το deliver και η αναζήτηση κάπου πρέπει να μπλέκεται ανά σημεία στη ζωή σου. Αλλά το κύριο χαρακτηριστικό της ζωής σου θα πρέπει να είναι να είσαι engaged. Βγάζεις την πρίζα μόνο όταν υπερθερμανθεί το PC. Τελείωσε. Αλλιώς εκεί είναι και καίει όλη μέρα. Δουλεύει το έργο. Το ίδιο πρέπει να κάνουμε κι εμείς. Ή τη βγάζεις μια και καλή. Όχι, εντάξει. Αυτό εκεί έχουμε πέσει στον απόλυτο μηδενισμό. Την έβγαλα μια γαλλή, φυλάκια, σας χαιρέτησα και δεν με ξαναείδατε. Αλλά εντάξει, τι να σου πω, φίλε. Υπάρχω και εγώ, ρε φίλε, στην εξίσωση και οι τύποι που είναι σαν εμένα που θα τη βγάλουμε μια και καλή. Sorry, τι να κάνω. Δεν μπορώ να δω ούτε ταινία, τίποτα δεν μπορώ να κάνω χωρίς να νιώθω ότι κάτι συμβαίνει εκείνη την ώρα, ότι κάτι παίρνω, ότι κάτι με. Όχι και καλά με προβληματίζει. Αλλά ότι κάτι συμβαίνει έστω σε επίπεδο δημιουργικό, ας πούμε, ότι υπάρχει κάτι εδώ. Καλή κωμωδία με προβληματισμό, καλή ταινία, καλό σενάριο με προβληματισμό ή με μήνυμα. Κάτι συζητάμε, κάτι κάνουμε, κάτι. Ξέρεις, και εμένα αυτά είναι τα συνέχεια. Θέλω κάποιες φορές να κάνω unplug το μυαλό μου και δεν πολύ αντέχω. Δηλαδή. Ναι, οκ. Κοίτα, το gaming δεν είναι μόνο unplug μυαλού, έτσι. Δεν λέω για το gaming τώρα, λέω για αυτό που λες, ότι ξέρεις κάτι, κάθομαι στον καναπέ και σβήνω, ρε παιδί μου, σκρολάρω, βλέπω τέτοιο. Δηλαδή το scrolling, όταν πιάνω τον εαυτό μου πιο συχνά να σκρολάρει αρκετά, το έχω αναγνωρίσει πια, το έχω κάνει identify σαν καταθλιπτικό αέρα. Δηλαδή κάποια μέρα, δηλαδή στην πορεία αυτής της κατάστασης, δεν ξέρω πόσες μέρες πρέπει να έχουν αθροιστεί κάθε φορά, λέω, όπα, είμαι σε καταθλιπτικό αέρα, κάτι γίνεται. Δεν σηκώνομαι από το κρεβάτι γρήγορα, σκρολάρω πριν κοιμηθώ, σκρολάρω όταν ξυπνάω, πιάνω τον εαυτό μου μες στη μέρα να το κάνει και είναι φάση περίεργη, το νιώθω κατευθείαν.
Okay, κατάλαβες πώς το λέω. Δηλαδή αυτό το idle time, το χαμένο, είναι λίγο... Τι να σου πω τώρα, εντάξει. Ναι, αυτό είναι δικό μου τώρα. Μην στρεσάρω τους ανθρώπους, ας πούμε, αν με ακούει κανείς τώρα ότι είτε και καλά έχει κατάθλιψη άμα κάνει scrolling, αλλά λέω τώρα εγώ. Λέω τα δικά μου. Χωρίς το scrolling όμως, σκέψου ότι οι ακροατές δεν θα έρθουν σε βάθη με τη διαφημισούλα μας, με το ριλάκι μας το ωραίο. Δεν γαμιέται. Ας κάνουν πράγματα στη ζωή τους. Τώρα είναι πάνω στα βουνάκια, περπατάνε εκεί πέρα. Ας μην μας γνωρίσουν και ποτέ στην πουτσα μας, ας πούμε. Ναι, το βάζω κατά τη στοιχεία δηλαδή σε εμάς, αλλά είναι ο τρόπος που έχουν πέσει στα μάτια μας, ξέρεις. Ναι, εννοείται. Αντίστοιχα άλλα podcast. Δηλαδή... Επικοινωνούμε, ρε μπρο, οκ, ναι, εντάξει. Θα μας ταΐζει και ο αλγόριθμος αυτά που μας αφορούν. Εννοείται. Στο τέλος της ημέρας, ξέρω. Θα φάμε πολύ σκαντήλα, σε κάπου θα πέσει και χρυσό. That's it. Δεν λέω ότι είμαστε εμείς χρυσός. Μην παρερμηνευθώ. Όχι, ρε, εντάξει, Klein. Δεν μπορώ να το δώσω στον εαυτό μου ένα τέτοιο τύπου. Τίποτα, ρε. Δεν υπάρχει ποιότητα και μαλακίες τέτοιες. Και αυτό που έλεγα πριν για τον προβληματισμό, δεν έλεγα ότι βλέπω και καλά ποιοτικά πράγματα ή αυτά που πρέπει να θεωρούνται ποιοτικά. Εγώ στα αρχίδια μου αυτό το πράγμα, η καλλιτεχνίλα και το. Απλά το λέω ότι, ξέρεις, να νιώθεις ότι αυτό που συμβαίνει είναι κάτι που είναι έτσι αληθινό, ρε παιδί μου, ειλικρινές, ατόφιο. Το καταλαβαίνεις ότι είναι ένας άνθρωπος σε μια ψυχική μετάπτωση που κάνει κάτι, ας πούμε. Σου μεταδίδει ένα συναίσθημα, κάτι ωραίο, ρε παιδί. Γνήσιο, αυτό. Άμα είναι γνήσιο, άμα είναι... Τελείωσε. Δηλαδή αυτό. Και ο καθένας έχει τη φάση του, έχει, το ξέρεις, τις περιοχές του που νιώθει οικία. Η γνησιότητα είναι που μετράει στο τέλος σε όλα αυτά που κάνουμε, σε όλα αυτά που προσπαθούμε να επικοινωνήσουμε. Αυτό το πράγμα του transparency, πώς το λένε, διάβγεια, πώς να το πω, δεν ξέρω. Ακριβώς, να είσαι διάφανος, ρε παιδί μου. Έλα, εδώ είμαι, κλαίω, γελάω, πονάω. Όλα τα κάνω. Κάνω χαζομάρες, λέω ηλίθια αστεία, είμαι σοβαρός, προβληματίζομαι, αηδιάζω, σας κράζω, θυμώνω. Όλα τα κάνω. Εδώ είμαι άνθρωπος, είμαι εξής και τα κάνω. Και τα επικοινωνώ. Αυτό έχει σημασία. Και θέλουμε αυτούς που θα μας εγκαλέσουν να έρθουν και με μία απάντηση από κάτω. Δηλαδή, γιατί θα έρθουν και αυτοί οι άνθρωποι, έτσι, δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτούς θα μας πούν ότι λέτε μαλακίες, αλάνια. Πείτε την αντιπρότασή σας παρακάτω για να το. Όχι σε φάση να συγκριθούμε, ξέρω εγώ, να τις βγάλουμε, να τις μετρήσουμε. Να είναι γόνιμο αυτό. Την κριτική που κάνουμε. Είναι δεδομένο ότι την περιμένουμε κιόλας. Όχι την κάνουμε εμείς στο μικρόφωνο, την κάνουμε στη ζωή μας οποιοσδήποτε, έτσι. Άμα δεν περιμένεις και κριτική, εντάξει, τι έχεις κάνει εκεί, τι έχεις θεωρήσει τον εαυτό σου, ας πούμε. Κάτσε να φας, δηλαδή είναι ωραία διαδικασία αυτή. Μιλάς, ακούς, βρίζεις, σε βρίζουν, ανταλλάσσετε απόψεις, ανεβαίνουν οι τόνοι σε πολλές περιπτώσεις, που είναι σημαντικό. Νιώθεις ότι ζεις, απλά. Ξέρεις τι θα ήθελα, θα το πετάξω εδώ για όποιο αλάνι έχει φτάσει στο σημείο να ακούει ακόμα, φίλε. Μετά από αυτό το 3ωρο πράγμα, εντάξει, γιατί είναι 3 parts, όποιος το έχει φτάσει και το έχει ακολουθήσει ως εδώ, πετάω το εξής. Όποιος θέλει να ψάξει να μας βρει Instagram, να στείλει, κάποια στιγμή που θα είσαι Ελλάδα, να κανονίσουμε, αν μπορούμε να μαζευτούμε αυτό που λες τώρα, να μην το κάνουμε έτσι φλόρικα online με μηνύματα και μετά. Να το κάνουμε με μπύρες, ναι. Να το κάνουμε σε μια μπειραρία, να πάμε, να το κάνουμε με μπύρες. 10 θα μαζευτούμε. 10, δεν ξέρω, όσοι είναι μέχρι εδώ. Να πάμε να μαζευτούμε, να πάρουμε μπύρες σε κάποια μπειραρία, ξέρω εγώ πότε θα είσαι εδώ, Απρίλη, whatever, και να κάνουμε αυτή τη φάση. Προς το Πάσχα θα είμαι κάτω. Έτσι υπολογίζω. Όποιος θέλει. Θεού θέλοντος. Λοιπόν, όποιος θέλει Millennial Manifesto Part 3, τέλος. Όποιος έχει φτάσει μέχρι εδώ και γουστάρει, θα πάμε για μπύρες τον Απρίλιο. Στείλτε DM στο Insta αποκλειστικά γι' αυτό. Μπύρες τον Απρίλιο και θα τα πούμε εκεί. Τέλεια. Ωραίος. Θες να το κλείσουμε έτσι? Έγινε καλός. Να το κάνουμε τόσο γαμιστερό, τόσο challenging εκεί στο κλείσιμο του τρίτου. Να δούμε αν θα έρθει έστω ένας άνθρωπος, ρε μαλάκα. Αν έρθει αυτός ο ένας, όποιος έρθει, να ξέρετε θα είναι κερασμένος. Εννοείται. Μην το κάνουμε όμως δεδομένο τώρα. Δεδομένο είναι γιατί δεν θα έρθει κανένας, οπότε κλάει. Γι' αυτό θα κεράσουμε ένα στον άλλο. Τώρα, μαλάκα, πάμε να πιούμε εμείς την πουτσα μας. Έτσι ακριβώς. Έγινε καλός, αδερφέ. Έγινε καλός. Καλό βράδυ. Λοιπόν, φιλούρες, τσάου.